Καλώς ήρθατε 100% καταπληκτικό με τους κοροχοπηδίνο καψούριδες, ζουμουσάδες, ζουμουσίτσες και ζουμουσάκια, αθλητήριοι και αθλητήριες, καμ του δόθε. Πάμε και σήμερα για δύο ώρες ράδιο ψυχοθεραπεία και αντιψυχοπλακωτισμό, λέμε. Πάμε να τα κάνουμε όλα γιάχμα, να κάνουμε κλειστή τρύπνα στα αναχώρια και να κάνουμε και σήμερα μια αγνή, μια αυθεντική ζουμουσάδα. Κοπιάστε, κοπιάστε, ελάτε στην παρέα μας, ελάτε. Ελάτε, γιατί και σήμερα έχουμε να κάνουμε υπέροχα πράγματα. Έχουμε να μοιράσουμε υπέροχες δωράκλες. Έχουμε να κάνουμε μουχαμπέτι. Έχουμε γενικότερα πολύ ωραία διάθεση, διότι το βράδυ έχουμε γιορτή. Έχουμε μια υπέροχη βραδιά που θα την απολαύσουμε. Έχουμε ένα υπέροχο συναπάτημα με μία ακόμα Λονδρέζα. Τις άλλες δύο τις ξέραμε και τις γνωρίζαμε και τις έχουμε τακτοποιήσει. Δεν είναι ένα πολύ ωραίο ρήμα στο παρελθόν? Λέει, τι έγινε, την τακτοποίησα. Πω, φίλε, τι, μα τι είναι, τι διόρισε κανένα δημόσιο, τι. Τη βόλεψα επίσης. Τι πάει να πει, δηλαδή, δεν είναι ένας πολύ εύσχυμος τρόπος για να πεις αυτό που δεν πρέπει να πεις? Δεν είναι. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι, ρε παιδί μου, να πεις πράγματα. Την τακτοποίησα, λέει, τη βόλεψα. Υπάρχει σεξουαλικό μέσα, υπάρχει σεξουαλικό? Στο τακτοποίησα και βόλεψα. Νομίζω πρέπει να υπάρχει, φίλε. Πρέπει να υπάρχει. Θα ήθελα σαν πρώτη κουβέντα, σαν δύο πρώτες κουβέντες, και πριν πω τι δίνουμε, η χάρα, ο ήχος, η χάρα είναι άσχετο. Θα ήθελα λοιπόν να πω το εξής, και το εκεσής με κάπα σίγμα. Έτσι, νομίζω, όπως το καπεσούρα με πι σίγμα. Είναι, θα μου πεις, τι διαφορά έχει? Η καψούρα με πι σίγμα είναι πιο έντονη. Είναι ένα επίπεδο, ένα level πάνω. Γίνομαι κατανοητός. Δηλαδή, νομίζω ότι το καταλαβαίνετε. Τα εξηγώ ωραία? Στα λέω καλά? Σαγαλάγω. Άλλο καψούρα με ψι είναι, η καψούρα με ψι είναι το 7. Και είναι μια που την έχουν όλοι. Είναι μια γνωστή λέξη. Καπεζούρα όμως με πι σίγμα, πάει να πει ότι έχεις φύγει σε ένα άλλο επίπεδο. Έχεις πάρει την επόμενη πίστα που είναι δύσκολη, και όταν την πήρε αυτός ηλεκτρονικά, μαζεύτηκε όλο το μπαράκι και έβλεπε, φίλε, πήρε την πίστα τη δύσκολη. Έχει μπει εκεί που δεν έχει πατήσει ποτέ κανένας. Και την τραγούδησε φυσικά ο γιος του Κόκοτα. Έτσι, καπεζούρα. Ήλε μου, μην πας να φύγεις, σε κέπεσου, σε κέπεσου. Λέω, τι είναι αυτό, παιδιά? Πρέπει να είναι Ρουμάνος αριστερός μπακ. Φλωριάν, σκέπεσου. Εσαι κέπεσου, πώς αισθάνομαι. Και, κάτι λέω με σκεπή, είναι κάτι. Και είναι, λέει, το σκέψου. Εσαι κέπεσου. Έτσι λοιπόν είναι και η καπεσούρα. Όπως επίσης εκεί που συναντιούνται δύο σύμφωνα, είναι η λέξη κελεμένο. Για να μην το χοντρίνω και πω κελεμιμεμένο, γιατί έχει και δύο μη. Με κλεμμένα λεφτά λοιπόν δεν κάνει να γλεντάς. Δεν σωστό. Δεν σωστό. Δεν είναι σωστό. Είναι αμαρτία. Είναι αμαρτία. Να γλεντοκοπάς με λεφτά που έκλεψες από άλλον, χαράμι βγαίνει το σαλάμι, που λέγαμε πιτσιρικάδες πριν καν πάμε δημοτικό. Ή αλέως, για να το κάνω 50 ράκια και 10 λεπτά, φραγκοδίφραγκα του τέστην, όταν βγαίνεις εσύ στο Champions League με τρόπο δόλιο, με τρόπο βρώμικο, όταν έχεις κλέψει από τον άλλον ένα πρωτάθλημα, όταν του έχεις αφαιρέσει βαθμούς, όταν του έχεις ακυρώσει ένα πεντακάθαρο γκολ, όταν τον έχεις μαχαιρώσει πισόπλατα, έχεις πατήσει επάνω σε δικαστές και σε χάρτινους νόμους για να το αφαιρέσεις το πρωτάθλημα και για να το αφαιρέσεις τον εύκολο δρόμο για να παίξει στο Champions League και να δει σεντόνι αυτός που το αξίζει, και όχι να τον στείλει στα θηρία και να παλεύει όλο το καλοκαίρι και να πρέπει να παίξει 6 αγώνες για να φτάσει εκεί που εσύ έφτασες επειδή έκλεψες, παίζοντας με το βίντεο κλαπ. Αχ και να είχα τη ζωή μου σε ένα βίντεο να το έστελνα στη μάνα μου στα μίντεο.
βλέποντας Ρόδα Τσάντα και Κοπάνα παίζοντας με το βίντεο κλαπ από την Ουγγαρία. Όταν λοιπόν έχεις πατήσει εκεί πάνω, έχεις κλέψει τον ιδρώτα, έχεις κλέψει αυτό που άλλος μάτωσε για να το πάρει μετά από πόσα χρόνια, τότε γίνεται αυτό που έγινε χθες το βράδυ. Είμαστε όλοι ανήψια της θείας δίκης, αφού, το ξαναλέω, όταν έχεις συμπεριφερθεί έτσι, κάποια στιγμή, μπορεί όχι αμέσως, γιατί πανηγύρισαν φιέστες αυτοί, ο ΆΚΑ, η ΑΕΚ, έτσι δίκαια, τον Ατάλο μας ζαλίσαν τον εγκέφαλο. Φάγαν το τσιβί στον τελικό του κυπέλου, δεν βάλαν όμως μυαλό, δηλαδή δεν συνετίστηκαν καθόλου να πούνε κάτσε ρε παιδιά. Μας πατήσαν αυτοί στον τελικό, φάνηκε ποιος είναι ο άξιος πρωταθλητής. Φάνηκε ποια είναι η καλύτερη ομάδα, εξακολούθησαν και μετά να βγάζουν γλώσσα. Για σεντόνια, για αστέρια, για αυτά, για έτσι, για αλλιώς. Έρχεται λοιπόν κάποια στιγμή αυτή η καριόλα η τύχη, έρχεται αυτή η ρουφιάνα η θεία, όπως τα Σάββατα ερχόταν μια θεία που ήταν μακρινή, που είχε μπούτιχα σαν του Hans Peter Pringle, λες και έκανε δέκαθλο στα νιάτα της, με αυτά τα ταγέρ που έλεγε στα σκάση και το κουμπί από το καρό ταγέρ θα γκρεμίσει τον τοίχο του παιδικού και θα μου χαλάσει και το ράφι που έχω τα πανίνι. Ερχόταν λοιπόν μια τέτοια θεία που το μπράτσο της ήταν σαν του Ποπάη και όταν σε έκανε αγκαλιά και σε φιλούσε το μάγουλο μπορούσες με το σάλιο να σαλιώσεις 15 γραμματόσημα για φάκελο μεγάλο. Έρχεται αυτή η ρουφιάνα, η αδυσόπιτη η θεία δίκη της οποίας όλοι είμαστε ανήψια. Και έρχεται και σου ξηγέται αλμυρό φιστίκιον. Γέλα εδώ εσύ. Ναι, εσύ βγήκες, είσαι στα σεντόνια, είσαι στους ομίλους, ναι. Το άξιζες, πιστεύεις? Βέβαια, εγώ το άξιζα, ο Μαθάρα, αυτά, ο Τίγρης, Μάνταλος, έτσι. Ναι, για δείξε μου λίγο τώρα που για πρώτη φορά δεν παίζεις με καφενείο. Για πρώτη φορά δεν παίζεις με καφενείο. Τι μπορείς να κάνεις? Τώρα θα δεις, στα αστέρια εγώ που ήρθα τώρα μέσα, ποιος Άγιαξ, η γάρη τον Άγιαξ. Δεν πέρασε τη σέντρα. Δεν άλλαξε δεύτερη μπαλιά. Ολικό ξεγύμνομα έγινε στο Άμστερνταμ. Προσέξτε, μου λένε στα μηνύματα, μην ανοίγεσαι λέει, δεν ξέρεις τι θα κάνεις λέει με την Ιούνιον. Άσχετο είναι αυτό, τι θα κάνω εγώ σήμερα το βράδυ με την Τζέλσι. Άσχετο τελείως, τι δεν πρέπει να πω δηλαδή. Εγώ το τι έκανα, το έδειξα. Το έδειξα. Και για 20 λεπτά ήμουνα εκεί, περνώντας μέσα από δόγκανα, από μέσα από τεράστιες δυσκολίες. Από δρόμο, στρωμένο όχι με βίντεο κλαπ και με ροδοπέταλα, αλλά με αγκάθια, με βάλτους, με κινούμενη άμμο, με χαντάκια, με παγίδες. Και τα κατάφερα. Έφτασα μέχρι εκεί. Μέχρι εκεί που έφτασα. Και έδωσα χαρά σε αυτούς που περίμεναν την αποτυχία μου. Αυτό όμως, το τι θα κάνω εγώ σήμερα, δεν μου στερεί καθόλου το δικαίωμα να λέω ότι χθες ήταν ολικό ξεγύμνομα της χάρτινης πρωταθλήτριας. Και αν μπείτε στα φόρα, πληθυντικός του φόρουμ, να το πούμε στα ελληνικά, αν μπείτε στα σχόλια, στα αθηναϊκά site, να δείτε το τι πριονοκορδέλα, το τι μπινελίκι τρώει ο Μελισανίδης, θα καταλάβετε ότι δεν το βλέπουμε μόνο εμείς έτσι. Πήρες 25 εκατομμύρια, δεν πήρες παίχτες, μας άφησες εκτεθειμένους, ρεζιλευτήκαμε, ξεφτυλιστήκαμε, ομάδα χωριού, ομάδα β' εθνικής, μπείτε να τα δείτε, δεν τα λέω εγώ. Άντε εγώ δεν μπορώ να είμαι αντικειμενικός. Εγώ είμαι τυφλωμένος από ΠΑΟΚ και δεν μπορώ. Μπείτε να δείτε τι λένε οι ίδιοι ΑΕΚτζίδες. Γιατί να σας πω κάτι. Όσο φανατισμένος και να είναι κάποιος με την ομάδα του, όσο μαύρο πέπλο και να έχει πέσει, δεν γίνεται να μην ξέρει βαθιά μέσα του ότι πέρσι έγινα ο γάβρος στη θέση του γάβρου. Ότι πέρσι έκανα αυτό που, το οποίο είχε κάνει με τον Βάρνερ Ολυμπιακός.
πήρα ένα πρωτάθλημα που δεν το άξιζα. Το πήρα επειδή ακυρώθηκε ένα γκολ πεντακάθαρο στον αντίπαλό μου, επειδή έτσι πάτησα πάνω στο συγκεκριμένο περιστατικό και δήλωσα τρομοκρατημένος και στήθηκε όλο αυτό για να αφαιρεθούν βαθμοί που κέρδισε ο άλλος δίκαια μέσα στο γήπεδο, 70 βαθμοί με έναν αγώνα λιγότερο και να πάρω το πρωτάθλημα. Μεγαλύτερη αρλούμπα, γιατί είναι μια πολύ ωραία λέξη δεκαετία 80 που έχει χαθεί, για να μην πω κοτσάνα ή παπαριά, αλλά το αρλούμπα γεμίζει και το μεγαλύτερη αρλούμπα δε από το καλά, ελληνική ομάδα πες στην Ευρώπη λέει και δεν υποστηρίζεις. Δεν θέλω ούτε καν να απαντήσω. Προτιμώ να δω το τσιμέντο να πίζει σε φυσικό χρόνο. Προτιμώ να ακούω τον καζόν να φυτρώνει επίσης σε φυσικό χρόνο. Από το να δώσω μία απάντηση. Να δω τα φοινικόδεντρα να λυκνίζονται πέρα δόθε από τον άνεμο. Ούτε καν μπαίνω στη διαδικασία. Πάω λίγο να πω γιατί δεν είπα. Για την ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης έχουμε πει ότι αυτά τα χρόνια, τα ακούσατε και τις προάλλες που ήταν εδώ ο Μάκης Παμπουκίδης, που είναι αυτός ο οποίος μαζί φυσικά το δίδυμο Παμπουκίδης Νικολαίδης μας δίνουν αυτά τα καταπληκτικά δώρα, έχοντας δώσει τα άπαντα, σήμερα έρχεται να δώσει άλλο ένα καταπληκτικό δώρο. Ένα φούρνο μικροκυμάτων Ζανούση. Θέλω να σας πω, επειδή είμαστε λαός ο οποίος αγαπά έντονα, ο οποίος ζει έντονα, ο οποίος δεν είναι ξενέρωτος, στη φλέβα του κυλάει αίμα και όχι νεράκι, η τσάι, η τήλιο. Τα ζει όλα έντονα. Έντονα λοιπόν γουστάρουμε και το καλό φαγητό. Είναι συνυφασμένη η στιγμή οικογενειακή με το καλό φαγητό. Όχι μόνο την Κυριακή, που πιθανό να μαζεύει την οικογένεια κάθε μέρα. Και επειδή και ερωτικά να το δεις, για να είσαι σε φάση σουλουμουντρούχουμ και καραμπιπερίμ με το έτερο νήμιση, δεν λέει, ο έρωτας περνάει από το στομάχι. Παιδιά, το στομάχι δεν είναι περιοχή έξω από το διακοφτό. Τι έγινε, α, ο έρωτας μου πέρασε έξω από το στομάχι, τώρα έρχεται, περνάει τα διόδια. Περνάει από το στομάχι γιατί, όταν η γυναίκα σου, όταν ο άνθρωπός σου σου φτιάξει μια φαγητάρα και όταν μάλιστα είναι και σε φούρνο αεγγέ ή Ζανούση, ο ένας γερμανική εγγύηση, κορυφαίο όνομα, ο άλλος ιταλική φινέτσα, ιταλική εμπειρία και σου φτιάξει τη φαγητάρα, δεν τον βλέπεις αλλιώς. Και μοσχομυρίζει ο τόπος και είναι και σύγχρονες συσκευές και έχουνε πολλούς τρόπους λειτουργίας και μεγάλη χωρητικότητα 71 λίτρα και πυρόλυση και εύκολο καθάρισμα μετά. Και το ευχαριστιέσαι και λες τι ωραία ρε παιδί μου. Τι ευλογημένη στιγμή που έχουμε τη δυνατότητα να ρίξουμε ένα φαγητό. Αλλά το ρίξεις το φαγητό, σκοπός να μην το ρίξεις να πούμε στον Κεάδα, να το ρίξεις εκεί που πρέπει και να φτιάξεις τη φαγητάρα. Και όχι μόνο αυτό, έρχεται η Αιγκέκη Ζανούση και σου λέει αν πάρεις φούρνο σου έχω, εκτός ότι είναι στη χαμηλότερη τιμή της αγοράς, στην ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης, εγώ σας λέω ψάξτε παντού, στο τέλος θα καταλήξετε εκεί, Ανδρέα Παπαδρόου 10 στο Κορδελιό. Αλλά σου δίνουμε και τρία μαγειρικά σκεύη της ΑΕΓΕ να συνοδεύουν την πώληση της μιας κουζίνας ΑΕΓΕ η Ζανούση. Η αξία του δώρου είναι 140 ευρώ και πρόκειται για δύο κατσαρόλες και μια μικρή και μια μεγάλη και ένα τηγάνι, όλα ανοξίδωτα και πολύ κομψά. Δηλαδή παίρνεις την κουζίνα και σου κάνει 140 ευρώ δώρο. Το τηγάνι για όλες τις χρήσεις. Για να τηγανείς, για να μαγειρέψεις αυτά. Άργησε ο σύζυγος. Τον περιμένεις πίσω από την πόρτα. Δεν θα χρησιμοποιήσεις τον πατροπαράδοτο πλάστη. Όχι! Θα πάρεις ένα τηγάνι να είσαι κυμπάρισα. Θα του τη φέρεις την τηγανιά με ένα τηγάνι το οποίο είναι αξίας. Ανοξίδωτο, κομψό, θα κάνει ένα ωραίο σχήμα εκεί που πρέπει, στο μέτωπο, ξέρω εγώ που θα την πάει την τηγανιά. Αυτά λοιπόν, σήμερα κληρώνουμε από τους πρωτοπόρους στα μαγειρικά σκεύη και στις κουζίνες Αγγέ και Ζανούση. Σήμερα λοιπόν δίνουμε ένα φούρνο μικροκυμάτων Ζανούση. Εκεί θα πάτε, εκεί θα βρείτε αυτό ακριβώς που θέλετε για όλα τα μαγειρέματα. Μόνο μαγειρέματα με διαιτησίες δεν μπορούμε να κάνουμε σε αυτά τα σκεύη. Ό,τι άλλο θέλετε,
Ακόμα και τον άσχετο, αυτός που σπάει το αυγό, πετάει τον γκρόκο και το ασπράδι και τηγανίζει το τσόφλι, ακόμα και αυτόν τον κάνει σεφ. Ακόμα και αυτόν. Να φανταστείτε το σεφ, το στάδιο ειρήνης και φιλίας σε αυτές τις συσκευές έμαθε. Που λέμε πήγαμε και παίξαμε στο σεφ. Εκεί ο σεφ αυτός, ο στάδιος ειρήνης και φιλίας, έμαθε σε σκεύη Αγγέ και Ζανούση. Σας ζάλιζα λίγο παραπάνω, αλλά αξίζει τον κόπο γιατί έχουμε δωράκλα και σήμερα. Μην ξεχνάτε λοιπόν, κληρώνουμε φούρνο μικροκυμάτων υπέροχο. Ζανούση. Και βέβαια, δεν ξεχνάτε ότι τα κορυφαία γλυκά, τα κορυφαία ψωμιά, τα κορυφαία παγωτά, τα κορυφαία κεράσματα, κορυφαίες τούρτες, αρτοζαχαροπλαστείο Νικολαίδης, να γλύφετε τα ακροδάχτυλά σας. Με δύο καταστήματα υπέροχα, στην Καραολή και Δημητρίου 237 και 163 και στο Λαγκαδά, απέναντι από τον ΟΑΕΔ, είναι γλυκιά η ζωή με Νικολαίδη, εκεί θα βρείτε ό,τι θέλετε. Και το μεσημεράκι, το ψωμί γυρνώντας από τη δουλειά, να μοσχομυρίζει το σπίτι. Αυτά που λέτε, ανοίξαμε την μπλιμπλικερή, όλοι είμαστε ανήψια της θείας δίκης. Αυτό έβαλα χθες το βράδυ. Αυτό έτσι το ένιωσα. Έτσι το είπα. Καλημέρα στο Μούτο Μουδανιά. Γεια σου, Νανούκα. Καλώς τα παιδιά. Καλώς τα παιδιά. Καλώς τους όλους. Παρασκευή θα είμαστε στο μεγάλο χορό. Στο μεγάλο χορό. Στο ανώβερο. Πρώτο Θεός. Θα πάμε εκεί. Θα βρεθούμε εκεί με τα παιδιά. Να γιορτάσουμε τα 15 χρόνια. Μαζί με σπουδαίους ανθρώπους από τον ΠΑΟΚ, με ανθρώπους που τίμησαν τη φανέλα, να μην χαλάω τις εκπλήξεις και να μην λέω ποιοι και πώς, και με τεράστια προσέλευση από κόσμο που θα έρθει από κάθε άκρη της γης. Και εκεί ο πρόεδρος, βέβαια, ο Τσίκος, έχει κάνει, ο Χρήστος, έχει τρέξει όσο κανένας άλλος. Θα τα πούμε από κοντά. Θα τα πούμε από κοντά. Φεύγουμε από εδώ αντιπροσωπεία. Και με Μανολόπουλο και με Κρομλίδη, ο σπουδαίος λιράρης, ο σπουδαίος αυτός μουσικός, για να κάνουμε πάνω μεγάλο μουχαμπέτι. Η αγωνία υπάρχει, μήπως σήμερα έρθει 3-1 και έχω τάξει ένα 50% έκπτωση στο Στράτο το φυσικοθεραπευτή, ένα PlayStation 4 από την Electronet. Θέλω να σας πω ότι μετά πρέπει να πήρα πάνω από 50 μηνύματα, στο Χαβά βέβαια και στο μουχαμπέτι, ότι ξέρεις, εγώ πιστεύω 1-0, θέλω ένα ποδήλατο, να πούμε, ηλεκτρονικό. Εγώ πιστεύω 2-1, θέλω ένα φούρνο με εντυχισμένο. Εγώ θέλω αυτό, εγώ θέλω εκείνο, και έγινε ένα σχετικός χαβάς. Πάμε στα δικά μας. Είπαμε για τη Χάρτινη. Τελειώνω επειδή θέλω να τα λέω όλα. Καλώς με ξένα αυτό που έγινε. Την Κυριακή θέλω. Δηλαδή, θέλω να χαρούμε με τη δική μας την απόδοση και πρωτοβουλία, με το δικό μας σκορ. Έτσι, εχθές απλά όποιος πει ότι δεν ικανοποιήθηκε, γιατί πραγματικά αυτοί συμπεριφέρθηκαν ύπουλα και δόλια, υποκρίνεται, πιστεύω. Το θέμα είναι εμείς να τους κερδίσουμε εδώ την Κυριακή. Εμείς σήμερα, πέρα από το φούρνο μικροκυμάτων από τη Ζανούση, δίνουμε 3 υπέροχα μπλουζάκια ασπρόμαυρα από το φίλο μας τον Γιαννάκη τον Κωνσταντίνο. 3 υπέροχα μπλουζάκια ασπρόμαυρα. Και δίνουμε και 5 εισιτήρια για το ΠΑΟ Κάρης. Ξέρω, αργεί ακόμα, αλλά είμαστε υποχρεωμένοι μέρες πριν με τον ΑΜΚΑ, με τον αριθμό ταυτότητας κτλ. Μας ζητάνε πάντα από τον ΠΑΟΚ νωρίς να στέλνουμε τα ονόματα. Άρα εμείς μπορεί σήμερα να ασχολούμαστε με την Τζέλσι, που δεν την είπα Λάτσιο σήμερα και είναι μια μεγάλη έκπληξη, 52 απόδοση στο κουπόνι που δεν την είπα. Το μυαλό μας είναι στη Χάρτινη την Κυριακή, να τιμωρήσουμε αυτούς που πέρσι μας έκλεψαν και μετά θα ασχοληθούμε. Όπως βλέπετε, η πρεμούρα η μεγάλη προέρχεται από την πλευρά του συμπολίτη για αυτό το μάτς και είναι πάρα πολύ φυσιολογικό. Λυπάμαι που δεν θα ακολουθήσω σε αυτό το μοτίβο να πιάσω κι εγώ το χέρι και να χορέψω μαζί αυτό το χορό, αλλά έχω σήμερα την Τζέλσι στο γήπεδό μου
μια γιορτή ευρωπαϊκή, έρχεται μία από τις 4-5 πιο γνωστές παγκοσμίως ομάδες, μην μπούμε τώρα για τα 800 εκατομμύρια μπάτζετ αυτά, μην μπούμε για τους παίκτες που έρχονται, για Μάρκος Αλόνσο, για τα δύο χαφ που έχει, δηλαδή αυτό τον Καντέ, τον κοντό της Γαλλίας και το Φάμπρεγας, τι έχει πάρει ο Φάμπρεγας, ας πούμε, ο Φάμπρεγας έχει πάρει παγκόσμιο κύπελο, έχει πάρει Euro, έχει πρωταθλήματα στην Ισπανία, πρωταθλήματα στην Αγγλία, έχει πάρει μια γειτόνισσα που την είχε πολύ καιρό στο μάτι, έχει πάρει τη ζωή του λάθος, έχει πάρει Λαχείο, έχει πάρει έναν υπνάκο απόγευμα όπως έγινε και του τρέχαν τα σαλάκια, δηλαδή ό,τι μπορεί να πάρει κανείς το έχει πάρει, έχει πάρει τον Πάρη από τον Τροϊκό Πόλεμο. Ο Πάρης με την Ελένη. Τον έχει πάρει. Και τον έχει πάει βόλτα. Λοιπόν, είναι ανομαλία να έχω τώρα την Τζέλσι, μετά τη Χάρτινη και να μπαίνω στο τρυπάκι να ασχολούμαι με τον Άρη. Δεν του λέω υποτιμητικά για τον Άρη. Όμως και χρονικά, αλλά και από πλευράς σημαντικότητας των παιχνιδιών, πέφτεις σε πλάνη εσύ που μπαίνεις τώρα στο τρυπάκι του περιπτερά που λέει «Α, τι έγινε τώρα, θα τα μω...» Φιλέ, συγγνώμη, δεν ήρθε η ώρα σου ακόμα. Τεράστιο λάθος να παίξω με την Τζέλσι και να σκέφτομαι την ΑΕΚ. Τεράστιο λάθος να παίζω με την ΑΕΚ και να σκέφτομαι την Τζέλσι. Τεράστιο λάθος να παίζω με τον Ολυμπιακό και να σκέφτομαι τι είχε γίνει με τον Άρη. 1-1 τα παιχνίδια, 1-1 οι σημαντικότητες, δεν γίνεται να είμαι σε αυτή τη φάση και να ασχολούμαι με έναν αγώνα κυπέλου που είναι όμιλος τόσο αρχικής μορφής. Το καταλαβαίνουμε, δεν είμαστε, ζούμε σε άλλη πόλη, καταλαβαίνουμε τι σημαίνει αυτό το συναπάτημα μετά από καιρό και για την καζούρα και για το χαβαλέ και για τα πειράγματα μεταξύ φίλων, μεταξύ αντιπάλων σε επίπεδο φυσιολογικό νορμάλ και όχι μαλαμπίμπιπ. Αλλά αρνούμε να μπω σε αυτή τη διαδικασία, να ασχολούμαι με εκείνο το μάτς, ενώ σήμερα έρχεται η Τσέλσι για να παίξουμε έναν τέτοιον αγώνα γκλαμουράτο. Θεωρώ ότι ο αντίπαλος, αφού περάσουμε αυτή τη φάση και πάμε στα νοκάουτ, δεν θα είναι τέτοιας δυναμικότητας, τέτοιας εμβέλειας, τέτοιας ακτινοβολίας, τέτοιου εκτοπίσματος. Δεν θα είναι. Και θεωρώ ότι δεν θα είναι ούτε ο μεθεπόμενος, γιατί πιστεύω ότι φέτος θα πάω στους 16. Το λέω σήμερα που παίζουμε με την Τζέλσι και η ώρα είναι 8:34 και έχω φάει 4 λεπτά το διάλειμμα. Εγώ θεωρώ ότι φέτος η ομάδα, ότι ο ΠΑΟΚ θα πάει στους 16 του Europa League. Εσύ βγες και πες ότι δεν θα πάω. Okay. Τώρα, στο ερώτημα που ήρθε πριν πάω στο διάλειμμα, μπαμπαμ. Ξαναλέω, κληρώνουμε φούρνο μικροκυμάτων, υπέροχο, ζανούσι από την Electronet, Παμπουκίδης Νικολαίδης. Κληρώνουμε 3 ασπρόμαυρα μπλουζάκια από τον φίλο μας τον Γιαννάκη, τον Κωνσταντίνο. Και κληρώνουμε και 5 εισιτήρια για τον αγώνα ΠΑΟΚ Άρη. Χωρίς να συζητάμε για αυτό το μάτς, δεν υπάρχει κανένας λόγος τώρα. Όμως τα δίνουμε από σήμερα τα εισιτήρια. Σήμερα και αύριο τελειώνουμε. Διότι πρέπει τη Δευτέρα το πρωί να είναι ήδη οι λίστες έτοιμες. Άφησε εκτός και τον ΑΚΠΟΜ, έκπληξη, και τον Καρέλη, έκπληξη, και από ό,τι φαίνεται ο άνθρωπος ο οποίος διαχειρίζεται όλο αυτό το θέμα και είναι ο προπονητής μας, αυτή η Αλεπού που ακούει στο όνομα Ρασβάν Λουτσέσκου, κάτι μηχανεύεται. Δεν έχω την εντύπωση ότι θα ξεκινήσει η αρχική εντεκάδα ο Πρίγιοβιτς, ο οποίος αποθεραπεύτηκε πλήρως και τον έχει στη 18άδα. Νομίζω, έχω την αίσθηση, χωρίς να είμαι ειδήμονας και χωρίς να έχω τελειώσει την προπονητική σχολή της Κολονίας, ότι θα πάει με τον Πέλκα σαν ψευτοενιάρη, θα είναι αυτός δηλαδή η αιχμή του δόρατος, ο Πέλκας που έχει παίξει κι άλλη φορά σε αυτό το ρόλο, το θυμάμαι αρκετές φορές να έχει συμβεί, σύντοτι και όταν δεκάρι είναι ο Πέλκας, κλείστε λίγο τα μάτια και θυμηθείτε που κινείται μέσα στην περιοχή, στην ουσία είναι ένα δεύτερο επιθετικό ατού, είναι ένα δεύτερο ενιάρη, άρα λοιπόν θα πάει μάλλον με τον Πέλκα στην κορυφή. Πιθανόν λοιπόν να παίξει ένα 4-3-3 σήμερα με Μαουρίτσιο Σάχοφ και Βέρμπλουμ. Να βάλει δηλαδή 3 χαφ. Με τον Ντόσκα αριστερά να έχει όλη την πλευρά,
με το Βιερίνια δεξιά να έχει όλη την πλευρά και με Λιμιό Αλκαντουρί στα άκρα εκεί παίζει. Γιατί μπορεί να δούμε και Ουάρντα, ας πούμε, μπορεί να δούμε και Ζαμπά, θα το δούμε αυτό. Με Πασχαλάκι κάτω από την εστία κτλ. Θα τα δούμε όλα αυτά, θα τα συζητήσουμε. Εμείς θα είμαστε μαζί από τις 6 σε ένα πριγκέι, με ετοιμαστείτε το βράδυ. Εσείς που ακούτε στο εξωτερικό, να κάνουμε την παγκόσμια βόλτα μας, να σας φέρουμε σε επαφή με την πατρίδα, με την Θεσσαλονίκη, με τον ναό, ο Φάλιος Λόρος, η εκπομπή μας, ο Λίμπερο, για να είμαστε πάλι μια τεράστια ομπρέλα, μια τεράστια αγκαλιά που θα μπούμε όλοι μέσα, κάτω από τα φτερά του αετού. Πάμε σε διάλειμμα και επιστρέφουμε! Έλα, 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 έλα! Έρχομαι και στις γραμμούλες να μιλήσετε εσείς. Όμορφο μελαχρινό μου, μου έχεις πάρει το μυαλό μου. Έρχομαι τώρα, αφήστε τον παραγωγό να βγάλει τον τέρτη του, τον καημό του. Αφήστε τον ραδιοφωνατζή να βγάλει το σεκλέτη του. Αφήστε τον να νομίσει ότι είναι τραγουδιστής. Το μυαλό μου, ζουμουσούρε, ζουμουσούρε. Άντε μωρή παοκάρα, κινείται το σύμπαν όλο, όλο. Πάμε γραμμούλες, ξαναλέω ότι κληρώνουμε ένα φούρνο μικροκυμάτων Ζανούση, καταπληκτικό δώρο, γράφετε FM, αφήνετε κενό και το στέλνετε στο 54526. Επίσης, να σας πω ότι κληρώνουμε τρία υπέροχα ασπρόμαυρα μπλουζάκια. Καταπληκτικά, υπέροχα, φανταστικά, όμορφα. Και 5 εισιτήρια πάω Κάρης για τον αγώνα κυπέλου. Ξέρω είναι το μεθ επόμενο μάτς, αλλά λέμε τώρα. Σήμερα έπρεπε να τα δώσουμε και σήμερα τα δίνουμε. Το μυαλό μας στη Λονδρέζα απόψε. Το μυαλό μας εκεί. Πάμε να μιλήσετε εσείς. Καλημέρα σας. Γεια σας. Εσύ. Κάερε στα περμητίδωλα βεντάρχε στο πληκατόριο. Που σημαίνει. Επιτρέπεται να πείσεις, επιβάλλεται να σηκωθείς. Αγόρι μου. Ζού μου σου λέμε κι όλα τα καίμε. Κουφάλα νεκροθάφτη. Δεν θα πεθάνουμε ποτέ, ειδικά εγώ. Αγόρι θα μου. Θα το ξέρεις. Αγόρι μου. Σήμερα Κωστή μου, καταρχήν κάτσε να μην ξεχάσω. Τα χαιρετίσματά μου σε όλες τις ζουμουσούδες και τα ζουμουσάκια. Ξέρεις πόσοι... Της αιμοδοσίας της Σοφίας. Έτσι, έτσι. Ξέρεις πόσοι ανησύχησαν. Την Ανά και τον Γιάννη στη Γερμανία και όλους τους ομογενείς ανά τον κόσμο. Όλο τον κόσμο. Τα χαιρετίσματα του συντριβανίσου. Αγόρι μου. Που δεν θα πεθάνουμε αγόρι ποτέ. Μου. Από κανένα κακό. Όλα καλά. Κανένας δεν μπορεί να μ' ακουμπήσει όταν κανένα. Έχω την κολόνα του σπιτιού. Κανένα. Και τον αθλητηρίο και τον Κωστή δίπλα μου. Αγόρι μου, μη μασάς τίποτα. Μη μασάς τίποτα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Περίμενε, σήμερα. Περίμενε, πριν πεις. Πάρα πολλά μηνύματα αγάπης. Πάρα πολλά, πάρα πολλά ερωτήματα. Τους είπα ότι εσύ δεν είχες κάποιο θέμα και ότι ήταν τους κάποιο πρόσωπο όλους. Άλλο, έτσι. Τους αγαπώ όλους όσο τον εαυτό μου και τα μάτια που βλέπω. Α, το φως της ημέρας. Και τον ΠΑΟΚ. Τίποτα άλλο δεν μπορώ να πω παραπάνω. Δεν αγόρι υπάρχει μου. Νομίζω από το φως της ημέρας. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, πες. Σήμερα ο ΠΑΟΚΣΥΔΙΚΟΣ λαός. Βγάζω λόγο. Κάνω φίλε. Περίμενε, λοιπόν. Περίμενε. Θα στο κάνω ωραία. Περίμενε. Θα το κάνουμε όμορφα. Περίμενε. Μια καρμίρα μπουρά να βάλω από κάτω. Περίμενε. Λοιπόν. Θα σου κάνω δεκαετία 80. Καμία σχέση με το Πασόκ. Αλλά θα σου βάλω από κάτω επικό χαλί. Θα σε φτιάξω όμορφα. Περίμενε. Λίγο υπομονή κάνε. Ένα λεπτό και εσείς οι πέντε που περιμένετε στη γραμμή. Έλα, αγόρι μου. Έλα, τον τρέχω τώρα. Τι να κάνω, άνθρωπο. 7 χέρια, 42 πόδια, 59 μάτια για να το βγάλει. Έτοιμο. Έλα, αγόρι μου. Έλα. Το έχει τώρα, το θέλει ο Ιάπωνα. Πολλοί κόσμος λοιπόν... περίμενε! Πολλοί κόσμος ανησύχησε, κάνω καθυστέρηση τώρα μέχρι να βρει το χαλί και είπαμε δεν είχε... Βγαίνεις! Πάμε! Βγαίνεις! Λοιπόν, σήμερα γιορτάζει ο ΠΑΟΚ! Έχουμε μία μεγάλη γιορτή σήμερα το βράδυ! Την Τετάρτη έχουμε ένα ζέσταμα! Την Κυριακή, προσέξτε! Τσακάλια του ΠΑΟΚ, αυτούς τους χάρτινους εκδικηθείτε τους.
τους χάρτινους και τους δειλούς την άλλη Κυριακή. Ο παοξίδικος λαός αυτό το όνειρο έχει. Να το ξέρετε, ηχητική βία, τίποτε παραπάνω. Προσέξτε και διαφυλάξτε το τα περιουσιακά στοιχεία της μεγάλης μας ομαδάρας και του μεγαλομετόχου μας του Γιάννη Σαββίδη. Προσέξτε πάρα πολύ, μας την έχουνε στημένη. Αλήθεια Κωστή, θα σε κάνω μια ερώτηση παλικάρι μου. Ταυτοποιήθηκε αυτό στο Πανιόνιο που έριξε τη φωτοβολίδα? Όχι βέβαια. Γιατί τιμωρήθηκε ο ΠΑΟΚ εκτός έδρας? Πρώτη φορά είναι. Πρώτη φορά είναι. Από πέρσι μαγειρέψαμε μείον 2 βαθμούς. Γιατί εμείς... Πάρε τώρα την κορύφωση, πάρε! Πάρε! Όσο μας πληγώνεις, τόσο μας φορώνεις. Άντε ΠΑΟΚΑΡΑ μου, άντε αγόρι μου, άντε! Άντε ρε ΠΑΟΚΑΡΑ, αρρώστια! Γεια σου Παύλε! Τι σε έχω κάνει σήμερα, φίλες, απογείωσα. Γεια σου Παυλάρα μου! Σ' αγαπώ πολύ. Φιλιά. Φιλιά. Τι κρίμα, φίλε, που το χαράμισε ένα ακόμα αυτό το τραγούδι. Δηλαδή, αυτός που το έγραψε το τραγούδι, κομμάτι, έτσι, μιλάμε σε απογειώνει. Ζητήσανε πνευματικά δικαιώματα. Αυτός που έγραψε την Καρμίρα Μπουράνα, έτσι λέγεται. Δηλαδή, αυτός που έγραψε την Καρμίρα, το έγραψε, ας πούμε, για τον Παπανδρέου αυτό. Εσύ τώρα όταν το ακούς, σου έρχεται 100% φίλε πράσινη ύλη, ζιβάγκο και τέτοια, 100%. Αυτό δεν το έγραψε γι' αυτό. Και εμείς που το βάζουμε, το βάλαμε. Από τότε και μετά όμως, γεια σας. Απλά δες, φίλε, πόσο τσάχαλ ήταν στο επικοινωνιακό. Εδώ με αυτό το κομμάτι και την αλφαβήτα. Βάλε λίγο, πρόσεξε. Πρόσεξε. Περίμενε, να δεις. Για να καταλάβετε. Αλφα! Αλφα, βήτα, γάμα! Δέλτα, έψιλον! Και όχι μόνο έψιλον! Αλλά και ζήτα για εσάς! Ζήτα μου και θα δεις άμα θα τα κάνω! Ήτα! Ήτα δεν δεχόμαστε! Και θήτα! Και κάπα! Και λάμδα μη νήξη! Και όλα τα γράμματα! Να είστε καλά! Φίλε, την αλφαβήτα μενού από ουζερή να διαβάσεις, απογειώνεσαι. Ο Τσάκαλος ο πρώτος που το σκέφτηκε να πάρουμε την Καρμίνα και μετά την αμαυρώσουμε, ας πούμε, μετά τέλος. Δηλαδή, να είσαι άλλο κόμμα και να τη βάλεις, έτσι θα πούνε, τι βάζεις εκεί τώρα αυτό. Τέλος πάντων, πάμε λοιπόν στα δικά μας. Ήθελα σήμερα να βάλω κάτι επικό για τον Παύλο, γιατί πέρασε δύσκολες μέρες και θέλω να είστε καλά. Εσείς πρώτα και μετά εγώ τα βρίσκω τα δικά μου. Γεια σας, καλημέρα σας. Πάμε στον Ιώβ που περίμενε 42 λεπτά για να βγει στη γραμμή. Ναι, αυτοπυρπολήθηκε. Πάμε στο μεθ επόμενο. Ναι. Καλημέρα. Καλό στο παιδί! Δεν θα πω τίποτα, δεν θα σε κάνω καμία παράδοση. Αλλά τους συνεργάτες σου τουλάχιστον να τους παρουσιάζεις, να ξέρουμε ποιον άνθρωπο παιδεύεις εκεί. Είπα από την αρχή 100 φορές, ο Τρίζας Καλάκης, φίλε. Α, μπράβο. Ο Τσάκαλος, αυτό το αγνό παουκτσάκι που το μυαλό του παίρνει στροφές και βλέπω τις πίθες στον αέρα με τις στροφές που παίρνει το μυαλό του. Τι να λέμε τώρα. Ο άνθρωπος είναι ήρωας. Καταρχήν, όποιος 2 ώρες με υπομένει το πρωί, βαρέα έτσι, μα ζητάω συγγνώμη από τους γονείς των παιδιών που είναι στην κονσόλα. Μα περίμενα να τους λάχει τέτοια μοίρα. Για πες. Λοιπόν, ακόμα περιμένω τη διαφήμιση που είπαμε για το φρασάιζ που πήραμε τους Εσκιμώους. Για τα παγωτουβλάκια. Ακόμα την περιμένω. Βάτε να κάνουμε και δουλειά. Ρε. Ούτε, ούτε με παγόβουνα. Γίνονται και ευρωπαϊκά παιχνίδια. Έτσι. Χρειάζονται ούτε. Τα παγκάκια. Βεβαίως χρειάζονται. Ούτε με παγόβουνα. Μεγάλη κουβάλα παρήγγειλα από αυτό, έτσι. Από δίπλα, από εδώ. Από έτσι. Κάνει, από τη Ρουμανία. Είσαι και εσύ ανιψάκι της Θείας Δίκης. Ακόμα και ο Χιούι, Λιούι και Ντιούι είναι και αυτή ανίψια της Θείας Δίκης, φίλε, να ξέρεις. Αδερφέ, ήταν offside. Ήταν offside. Δυστυχώς δεν ήταν για λίγο. Ήθελα και αυτό. Ήθελα και αυτό. Δεν ήταν offside. Δεν ήταν για πολύ λίγο, δεν ήταν. Τουλάχιστον έτσι όπως το είδα στα βιαστικά. Κοίταξε, πρόσεξε, καλός ο Χαβάς, την Κυριακή εγώ, με ξένα, με ξένα κάκαλα να κάνω τον εραστή, δεν θέλω, θέλω εγώ, με τα δικά μου φίλε, έτσι, δηλαδή, άλλο να βλέπεις, άλλο, όχι, άμα βλέπεις και χαίρεσαι με τον αλωνόν, μετά λέγεσαι αλλιώς, δεν λέγεσαι εραστής, λέγεσαι ειδωνοβλεψίας, λέγεσαι ματάκιας, λοιπόν, άρα χαιρόμαστε μέχρι ένα σημείο γιατί το χαράμι, και η δόλια συμπεριφορά τους έπρεπε να τιμωρηθεί. Όμως δεν κάνω, το ξαναλέω, τον Λάβερ με ξένα αμελέτητα, με ξένα καμπανέλια. Έτσι, πρέπει έτσι, με τα δικά μου καμπανέλια να την ακούσουν. Λοιπόν, με τα δικά μου καραμπαλίκια.
Να πω κάτι. Να παίζουμε σερί τώρα όλα τα παιχνίδια με ξένους διαιτητές εμείς. Τώρα... Όλα αυτά τώρα στη σειρά που τα έχουμε θα παίζουμε με ξένους διαιτητές, δεν είναι. Μόνο τα μεγάλα παιχνίδια. Ο, τι εννοείς. Τσέλσι, ΑΕΚ, Ολυμπιακός αυτό. Με ξένους. Αυτό, εγώ, γιατί εγώ δεν είπα κάτι άλλο. Ναι, αυτή τη σειρά δεν λέω κι εγώ. Έχουμε κι άλλο παιχνίδι μέσα σε αυτό το διάστημα. Το διάστημα, τι εννοείς διάστημα, δηλαδή ο Πλούτονας, ο Κρόνος, μέσα πλανήτες. Μέσα το έχουμε και άλλο παιχνίδι. Εγώ ξέρω ότι έρχεται ένας τύπος ο οποίος θα διαιτητεύσει και είναι, έχει ένα όνομα, ένα περίεργο να πούμε όνομα, λέγεται, κάτσε να δεις πώς λέγεται. Γκέγκιασον. Γκέγκιασον. Υπήρχε περίπτωση. Τι είναι αυτό, ρε Κωστή. Θα στραβουλήσουμε τη γλώσσα μας. Αυτός ο Γκέγκεσον. Ναι. Να θες τώρα να σου πω κάτι. Να θες να πεις και ένα μπινελίκι, φίλε. Τι είναι, Φιλανδός είναι. Στα φιλανδικά. Φρουχρού είπε Καρίν Γκέγκεσον. Ξέρω που μένει. Έχει και λίγο ρώσικο μέσα, εντάξει. Είναι από εκεί πάνω. Ξέρω που μένει. Έχω στη Φιλανδία! Λοιπόν, Γκεστράνιους λέγεται, ρε! Έχουμε κλειώσεις, δεν ξέρω. Γκεστράνιους! Ο Φιλανδός. Γκεστράνιους ή γκέ. Γκέ! Όχι γκέι, Γκεϊστράνιους. Κάπα! Ματίας Γκεστράνιους! Καταρχήν, Γκεστράνιους δεν είναι κακός που παίζει τον πόλο με τον Άστρον. Κακός Β. Όχι, ρε! Τον έφαγε ο Γκεστράνιους! Ο άρχοντας του Σκότους! Ο αλήθωρος με το σιδερένιο πόδι. Ο Γκεστράνιους δεν είναι κακός από ταινία. Λοιπόν, Γκεστράνιους, hey, blow well the puck, κουφάλα. Ας κρατήσουμε αυτό έτσι όπως είμαστε. Ας το κρατήσουμε. Σου, έτσι, φίλε. Γιατί κάθε μέρα ή πολλές φορές τη μέρα έχουμε ζούμου σου. Έτσι. Έτσι ακριβώς. Την αγάπη μου, θέλω να με βάλεις τις κληρώσεις. Να σε βάλω, φίλε. Βεβαίως. Αν δεν έχεις, δεν πειράζει. Και φούρνο μικροκυμάτων δίνω σήμερα. Και τρία μπλουζάκια ασπρόμαυρα. Και πέντε εισιτήρια πάω Κάρης. Για φαντάσου. Α, παίζουμε και με αυτούς, ε. Α, ναι. Φαντάσου και να χαπέσεις τον ερωτά σου. Είδες, λέμε και κανένα ανέκδοτο να περάσει η ώρα. Όχι, ρε. Ωραίο μου χαμπέτη γίνεται. Απλά δεν ήρθε η ώρα να ασχοληθούμε με αυτούς. Ο Περιπτεράς λοιπόν, είναι κολλητός φίλος και είναι αργιανός και μου λέει ερχόμαστε. Λέω πρόσεξε με ποια ταχύτητα έρχεσαι. Ακούς, θέλω να πω κάτι για τον Κρομλίδη. Ναι. Είναι μεγάλος καλλιτέχνης. Μεγάλος. Καταρχήν δηλαδή... είναι σπουδαίος άνθρωπος. Είναι φοβερό παιδί ο Κρομλίδης. Άστο, φίλε, άρρωστο ζουμουσάκι. Άρρωστο πάω ξανά. Άρρωστο ζουμουσάκι. Εντάξει, αυτούς δεν μπορώ να τους δω απλά. Δεν είναι απλά ακροατές, φίλε. Είναι αδέρφια. Έχουμε μοιραστεί μυστικά. Άστο. Έχουμε μοιραστεί μυστικά, σου λέω. Όταν μοιράζεσαι μυστικά. Παρόλο που δεν έχουμε κάνει πολύ παρέα και αυτό, τον αγαπώ πάρα πολύ μέσα από τη δισκογραφία και αυτό που έχει κάνει, ας πούμε. Μ' αρέσει αυτό. Πάμε πάνω να κάνουμε το Σάββατο. Βάζω τον Νίκο. Τη γιορτή της 20ετίας πάμε να κάνουμε. Το συναπάτημα, το χορό. ΠΑΟΚ της 20ετίας. 1200 άτομα θα είναι εκεί στην αίθουσα. Θα γίνει σεισμός. Θα διαλύσουμε ό,τι υπάρχει. Όχι να τα σπάσουμε, θα διαλύσουμε κάθε πίκρα, κάθε στενοχώρια. Αυτά. Αυτά. Γεια σου Παναγιώτη! Φιλιά σου μουσού, αδερφέ μου! Κανονικά, φίλε. Νονός, 2-3. Γεια σας. Αυτός είναι ήρωας, φίλε. Αυτός του που θα βγει τώρα είναι ήρωας. Ναι! Λοιπόν. Κανονικά. Του 21. Θα έρθεις από εδώ να πάρεις λαδόκολα. Θα έρθεις από... Όποιος και να σου να. Όποιος και να σου να. Θα έρθεις από εδώ να πάρεις μια λαδόκολα. Γιατί ξεκινώντας είχες αξίριστο απλά πρόσωπο και τώρα έχεις τα μουσια από του ZZ Top. Θεωρώ. Έκαψε την μπαταρία σου με το αλάρμ. Έλα Κολομπάμπουε, έλα. Άσπρα μουσια, φίλε. Άσπρα σαν τα μουσια μου. Άσπρα μουσια, μαύρα μουσια. Λοιπόν, Κωστή, άκουσα για αυτό το Γκεστράνιους, διάβασα ένα στο Facebook και τα καλά πρέπει να τα μοιραζόμαστε. Ναι. Λέει αυτό το Γκεστράνιους είναι σαν ξόρκι, λέει, του Χάρι Πότερ. Γκεστράνιους. Σωστό. Σε μετατρέπει σε βάτραχο. Σωστό κι αυτό. Πολύ ωραίο. Γκεστράνιους. Είναι, φίλε. Σφύρα καλά τον πάω. Αυτή η ανεκτήμητη της χθεσινής βραδιάς, Κωστή. Για πες. Πρώτον να σου βάζει γκολ ένας που το όνομά του μοιάζει με μακαρονάδα. Ναι, ρε. Ο Ταλιαφίκο. Ναι, πιάσε δύο Ταλιαφίκες. Είναι Αργεντινής, αλλά το έχει ο Σωτηρακόπουλος αποκλειστικό ότι είναι Ουρουγουανός. Ναι.
ο οποίος εχθές ο Σεφτυρακόπουλος ήταν πιο δεφορμέ από τον Μάγκα στο τελευταίο μήνα. Δηλαδή, άδικο το σκορ λέει 3-0, χωρίς να πιεστεί ΑΕΚ. Μιλάμε πρέπει να είχε 90-10 κατοχή, 20 τελικές, 15 κόρνερ, δηλαδή τι άλλο έπρεπε να κάνω, τους βάλουν κάτω ας πούμε και τους συνουσιάζουν στο να σου πω κάτι, λέει φτηνά γκολ, με τίγρη στο τιμόνι τι περίμενε, ακριβά γκολ. Ναι, εντάξει, ακριβό λίγο δύσκολο. Δεν ακριβό δεν υπάρχει περίπτωση, σε παρακαλώ. Φτηνά γκολ, κρύα γκολ, τι κρύα γκολ. Δηλαδή οι άλλοι κάνανε ρελαντί, δηλαδή δεν πιάσαν καμιά. Τρία μπαλάκια έτσι. Ζεστάνομαι στο φούρνο, γι' αυτό θα πάρουμε το φούρνο μικροκυμάτων τώρα το σπίτι να το ζεστάνουμε τα γκολ. Για την Κυριακή να είναι ζεστά, φουρνιστά, ωραία, να μην τους δώσουμε πάλι κρύο. Αν και η εκδίκηση είναι ένα πιάτο που τρώγεται κρύο, εμείς θα το φουρνίσουμε. Έτσι, όμορφα και ωραία. Ξέρεις ποια είναι, Κωστή μου. Να, επειδή οι Ολλανδοί μαθαίνουν από τους μεγάλους. Εχθές η κερκίδα είναι να τρως το τρίτο γκολ του Ταλιαφυρφυρίκου, όπως το λένε αυτόνα, και στην κερκίδα να ακούγεται το σύνθημα το οποίο το παραφράζεις εσύ υβριστικά για τον ΠΑΟΚ, από τους Ολλανδούς. Το Σιμικίες και σε δρόμους με γυρισμένη πλάτη και να τρως το τρίμπαλο από τον Άγιαξ, για να καταλάβεις πόσο μεγάλος είναι ο ΠΑΟΚ. Την ακούσατε τη μουσική? Αυτή η μουσική είναι δική μας, το ακούγα το σύνθημα. Καλά κάνεις και το αναφέρεις. Είναι το δικό μας. Είχανε γυρισμένες πλάτες, τραγουδούσαν σε συνοικίες και σε δρόμους. Αυτό. Αυτό είναι δικό μας το σύνθημα, παιδιά. Έτσι. Δεν ακούγεται σε... Απλά όταν έχεις τρεις φορές ανταμώσει με αυτούς, έχουν έρθει τρεις φορές και ήρθαμε να πούμε πιο κοντά, κάτι παίρνεις από τον επισκέπτη. Πήρανε. Αυτό έτσι. Είναι. Το καλό είναι να μαθαίνεις από τους μεγάλους. Έτσι. Γι' αυτό και εμείς, ο ΠΑΟΚ, πρέπει να μαθαίνει μόνο από αγωνιστικά από τους μεγάλους, γιατί εκτός γηπέδου δεν έχει να μάθει τίποτα από κανέναν, τουλάχιστον εδώ στην Ευρώπη. Σήμερα θέλει η ομάδα να δώσει τα πάντα. Εγώ αυτά που ακούω, ότι δεν με ενδιαφέρει το παιχνίδι και τα λοιπά, τα θεωρώ προσβολή για τον ΠΑΟΚ. Τι είναι αυτά. Ο ΠΑΟΚ έχει γονατίσει εδώ στην Παρσελόνα, τη Λιόν, τώρα, την Άρσεναλ. Δεν έχουν κερδίσει η Νάπολη, η Σεβίλη και άλλες δεκάδες ομάδες. Πρέπει και επιβάλλεται να παίξει με όλη την ψυχή όσοι παίξουν, για να πάμε να πάρουμε ακόμη μια μεγάλη λαμπρή ιστορία, γιατί θα μιλάει όλη η Ευρώπη και όλος ο κόσμος. Φυσικά. Αν κερδίσει την Τζέρσι, που είναι από τις πιο φορμαρισμένες ομάδες στην Ευρώπη. Φορμαρισμένη και... ήρθε και η Άρσεναλ, φορμαρισμένη και η Τότεναμ. Δεν φοβόμαστε, όλοι. Δεν υποτιμούμε, εννοείται, είναι ανοησία να υποτιμήσεις. Δεν φοβόμαστε, έχουν τρομερό κίνητρο, ειδικά οι νέοι παίχτες, οι φιλόδοξοι, δεν είναι κακό να είσαι φιλόδοξος. Ωραίο είναι και... μέσα από τον ΠΑΟΚ να δείξει πράγματα σε όλη την Ιφίλιο, μπείτε μέσα και παίξτε την μπαλάρα σας και κάντε μας περήφανος. Αυτό έχω να πω. Μια πρόταση και με τις νίκες, Κωστή, με τις νίκες μεγαλώνεις, αποκτάς αυτοπεποίθηση. Βλέπεις ότι η ομάδα εντός Ελλάδος έχει από πέρυσι τον Νοέμβριο, έχει κάνει μόνο μία ήττα στην Τρίπολη και ειδικό είναι όλοι ξέρουμε πώς. Ειδικό συνδικών. Έτσι ακριβώς. Καλή επιτυχία στην ομάδα μας. Γεια σου Χριστάρα μου. Πάμε παρακάτω. Μια γραμμή ακόμα πριν το διάλειμμα. Καλημέρα σας. Ναι. Επιτέλους θα μιλήσω. Έλα Γιώργο μου, έλα. Αγανάκτησα. Πάμε, σ' ακούω. Λοιπόν, να πάμε καταρχήν στο Φιλανδό το διαιτητή. Ναι. Μας έχει ξαναπαίξει. Και έχουμε δύο νίκες μαζί με αυτόν. Ναι. Δεν ξέρω αν το έψαξες. Όχι, δεν το έχω ψάξει. Ξέρω, νομίζω πρέπει να ήταν αυτός μες στην Μπορούσια Ντόρτμουντ με τον γκολ του Μακ. Ακριβώς, και ένα άλλο με, ή 5-0 ή 6-0. 6-1. Ναι. 6-1. Βλέπεις, σε δίνω και αγόρι μου. Αγόρι μου. Λοιπόν, η Χάρτινεν, η πρωταθλήτρια, δεν θέλω να τη λες ξανά Χάρτινεν. Έχει ονοματεπώνυμο. Ναι, για πες. Θα λες η Softex. Σιγά μην κάνω και διαφήμιση. Θα δώσει χορηγία η Softex. Αλλό θα λέω Zevasoft. Θα κανονίσω. Λοιπόν, τα πρωτοσέλιδα, δεν ξέρω αν τα διάβασες, ρίχνουν τον Πινελίκη. Πώς. Όχι κατευθείαν στον Τίγρη. Ναι. Που άφησε την ομάδα... Άπειρη, ελλιπής. Ναι. Ενώ μέχρι χθες... Τα του δεν τράβηξαν. Λέγανε... Πού είναι ρε ο Μπάρκας. Παλεύουμε. Ο Μπάρκας. Μας ζαλίσαν το κεφάλι με τον Μπάρκα. Πού είναι. Εντάξει. Ο Σιμόες, ο υπερπαίκτης. Για τη δεύτερη ή την τρίτη θέση. Λοιπόν, σήμερα το παιχνίδι πρέπει να δούμε ένα ωραίο παιχνίδι, να παίξουν την μπάλα που ξέρουν τα παλικάρια μας και ό,τι έρθει, ας έρθει. Παίζουμε ακριβώς. Μια πολύ μεγάλη ομάδα. Ακριβώς. Πάρα πολύ μεγάλη ακριβώς. Ομάδα. Τεράστια. Μέσα στις 5 κορυφές του κόσμου. Ακριβώς. Μετά έρχεται το παιχνίδι της Κυριακής και μετά θα συζητάμε για το παιχνίδι της Τετάρτης.
4-16. Εάν πέσουν τα εισιτήρια, δώσε τα εισιτήρια. Γιατί έχω εγώ το διαρκεία μου. Δώσε σε κάποιον ο οποίος έχει ανάγκη. Και φιλά και το φίλο μου τον Παυλάρα. Έγινε. Τα πάμε το πρωί. Φιλιά πολλά. Λοιπόν, πάμε διάλειμμα. Πριν πάμε στο διάλειμμα, να υπενθυμίσω. Ηλεκτρονέτ Παπουκής Νικολαίδης, καταπληκτικά πράγματα στην Ανδρέα Παπαδρέα 10 στο Κορδελιό. Σήμερα, όπως είπαμε, κληρώνουμε καταπληκτικό φούρνο μικροκυμάτων Ζανούση. Επίσης, ζαχαροπλαστεία Νικολαίδης. Κάναμε νέο σποτάκι χθες, θα το ακούσετε. Και εκεί θα πάτε για τις παγωτάρες, Velvet Bosco, μοναδική ποικιλία, δική του πατέντα, δεν τη βρείτε πουθενά αλλού. Αλλά και όλα τα υπέροχα γλυκά και τούρτες και τσουρέκια και κεράσματα και τα πάντα όλα. Ό,τι θέλετε θα το βρείτε εκεί. Στα δύο καταστήματα, στην Καρολή και Δημητρίου 237 και 163, εμείς κληρώνουμε πέρα από το φούρνο μικροκυμάτων τρία υπέροχα ασπρόμαυρα μπλουζάκια, καταπληκτικά το φίλο μας τον Κωνσταντίνο Γιαννάκη, αλλά και πέντε εισιτήρια για τον αγώνα κυπέλου ΠΑΟΚ Άρη την άλλη εβδομάδα, Τετάρτη, όταν έρθει η στιγμή. Θα ασχοληθούμε με αυτό, όμως πρέπει τα εισιτήρια να είναι νωρίτερα δοσμένες οι λίστες, οπότε γι' αυτό μπήκαμε στη διαδικασία. Πάμε διάλειμμα και επιστρέφουμε! Είναι τελείως ακατάλληλο, αλλά γελάω, δεν μπορώ να μην το πω. Δεν μπορώ. Κανάρης για μια ακόμα φορά έχει στείλει ένα μήνυμα από αυτά που αυτό στέλνει. Λέει, γνώρισα χθες ένα πολύ καλό παιδί, λέει. Όριμος, ευγενικός, σπουδαγμένος, λέει, στο εξωτερικό. Α, πού τελείωσε? Στα βυζιά μου, αλλά δεν ξέρω τι σχέση έχει αυτό. Ή που συζητάνε δύο, τι έγινε? Άσε, λέει, τι να έγινε, λέει, πήγα σε εκείνο το πολυτελές ξενοδοχείο. Άσε, λέει, και έγινε ρεζί. Λέει, τι, γιατί, τι, ρεζί, λέει, τι. Ναι, λέει, να, λέει, κατούρισα στην πισίνα. Καλά είσαι, μα, λέει, σοβαρά μιλάς, λέει, σοβαρά. Λέει, και σε πιάσανε, λέει, τι, λέει, έχουν εκείνο το φάρμακο που αλλάζει χρώμα το νερό? Όχι, ρε, ήμουν ανεβασμένο στο βατήρα. Ανέβηκε και το βατήρα, φίλε. Ήθελε να κάνει καμπύλη το κατούριμα, έτσι, δηλαδή. Δεν έχει αξία. Και εδώ πάλι έρχομαι να πω. Ποιος δεν έχει με κατούριμα γράψει στο χιόνι? Πείτε μου έναν που δεν το έχει κάνει. Βέβαια δεν έχουμε την ευκαιρία για συχνά χιόνια, έτσι, αλλά ποιος δεν έχει κάνει οχταράκια έξω στη φύση, κάπου βρέθηκε και έχει χιόνι? Ποιος δεν έγραψε, ποιος δεν προσπάθησε να γράψει κάτι, έτσι? Σαν τον άλλον, ρε, στο τραγούδι του Βοσκόπουλου που λέει, θέλω να πέφτει χιόνι όταν ξανάρθεις. Φίλε, απλά δεν τη γουστάρει, δεν το έχει πάρει χαμπάρι κανένας. Δηλαδή, σαν να της λέει, πόσο καιρό έχει να χωνίσει χιόνι στη Θεσσαλονίκη? Μια φορά στους 10 μήνες, στους 11, θέλω να πέφτει χιόνι όταν ξανάρθεις. Της βάζει και όρο. Δηλαδή, αν δεν χιονίσει, να μην έρθεις. Και μετά, αφού της λέει, θέλω να πέφτει χιόνι όταν ξανάρθεις, και εγώ να έχω πλαγιάσει από νωρίς. Η άλλη έξω χιονοκοπάει, να πούμε, και τρέχει να βγάλει το μεροκάματο, και αυτός έχει πλαγιάσει από νωρίς. Και θέλει μετά, και λέει και στο ρεφρέν, λέει, θα κάνουμε έναν έρωτα όλο τρέλα, ατέλειωτα ταξίδια πήγαινέλα, στου πόθου τα γαλάζια τα νερά. Φίλε, να γαμίσεις ή να κολυμπήσεις? Μήπως είσαι δελφινή? Μήπως είσαι δίτης? Τι γίνεται, ρε. Μπουκάρουμε βου ώρα. ΠΑΟΚ ΟΤΟ. Εκεί ασφαλίζεται το αυτοκίνητο και τη μηχανή σας. Εκεί. Στους ειδικούς. Με την υποστήριξη Insurance Brokers. 211-935-5. Εκεί. Ασφάλειά σου, η οικογένειά σου. Όπως λέει πάρα πολύ ωραία και το σποτ. Ο ΠΑΟΚ δημιούργησε αυτή τη συνεργασία με την υποστήριξη Insurance Brokers. Μπείτε στο και στο paokoto.gr, ενημερωθείτε για την ασφάλεια, για τα πακέτα που μπορείτε να κάνετε. Εξαιρετικές τιμές, απόλυτα εγγυημένα όλα, τα πάντα. Και βέβαια, λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο, οι εκπληκτικές γεύσεις, 705-750 τηλιβεριά, με Diego Pancetta να μαγεύει στο νέο υπέροχο ανακοινισμένο περιβάλλον, εκεί απέναντι το Μασού της Ελευθερία. Πάμε γραμμές, ξαναλέω, κληρώνουμε φούρνο μικροκυμάτων Ζανούση από την ηλεκτρονέτ, τρία ασπρόμαυρα μπλουζάκια και πέντε εισιτήρια για ΠΑΟΚ Άρης, που υπάρχει μικρό ενδιαφέρον, όπως βλέπω. Εννοείται, το μυαλό μας είναι αλλού. Εννοείται, το μυαλό μας είναι αλλού. Σήμερα με τη Χέλσεα. Καλημέρα σας. Ναι. Μήπως γνωρίζετε πώς λένε την ομάδα που παίζουμε σήμερα? Χέλσεα. Μπράβο, Κωστή, σε καλό δρόμο είσαι. Γιατί για όλους εμάς είναι Τσέλσι, για σένα είναι Λάτσιο. όπως το έχει ο καθένας στο μυαλό τοποθετημένο, Κωστή. Αφού σκέφτομαι ότι αν ήσουν ακροατής και έπαιρνες τώρα τηλέφωνο, θα ήμουν ο Λάτσιο. Και πούλεγες Λάτσιο, θα ήσουν ο Κωστής ο Λατσιάλης. Ο Λατσιάλης.
Λατσιάλη, Λατσιάζη, παίζει με ομάδα άλλη, ρε. Λατσιάλη, παίζει με ομάδα άλλη. Κωστή, από προχτές που το λες Λάτσιο, Λάτσιο, Λάτσιο. Σήμερα και χθες δεν το είπα. Έχω δύο μέρες κάνω θεραπείες. Εχθές το είπες, άστα αυτά τώρα. Προχθές. Το είπες. Προχθές, εχθές, δεν θυμάμαι. Το λες, εντάξει, συνέχεια και στον αέρα και εντάξει. Κοίταξε, σίγουρο είναι ότι ευτυχώς, για τη Λάτσιο δεν χάνω σήμερα. Ευτυχώς κατάλαβες ότι παίζουμε με την Τζόλση. Και... τέλος πάντων, Κωστή, ήθελα να σε πω κάτι ακόμα. Βεβαίως, να μου πεις. Το διαιτητή πώς το λένε. Το διαιτητή το λένε Γκραόνιους, Γκρετσέριους, κάπως έτσι. Ξέρεις τι μου θυμίζει. Για πες. Ένα heavy metal συγκρότημα, Στρατοβάριους. Βεβαίως, πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Τι ποιοι είναι μαζί μας, είναι η Σεπούλτουρα, είναι η... Στρατοβάριους. Είναι η Voivod, μαζί τους η Slayer και σε μια έξτρα εμφάνιση καταπληκτική η Γκεστράνιους, η Φιλανδοί thrash metal. Η Στρατοβάριους είναι από Κίβ. Η Φιλανδοί, Σουηδοί, κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, ο Γκεστράνιους. Ο άλλος λέει εξωτικό από τον Χάρι Πότερ. Καταπληκτικό. Λοιπόν, Μανώλο, σε χαιρετώ. Ευχαριστή. Βάλουμε στις κληρώσεις. Μπήκες ήδη. Και τα λέμε. Φιλιά. Παίζουμε με την Τζέλση, έτσι να θυμάσαι. Έχεις δίκιο, Λατσιάλη. Φιλιά. Καλημέρα σας. Πάμε στον επόμενο. Next. Ναι. Έλα, Κωστή, καλημέρα. Καλώ το σεραίο. Καταρχήν βάλαμε σκληρός για τα μπλουζάκια, μην ξεχαστούμε. Στέλιος, μπήκες ήδη. Ωραία, πες μου λίγο τα τρία άλλη. Τελευταία ψηφία, πες μου μόνο. 283. Ωραία. Ρε φίλε, τι κάτι μοιάζει αυτός ο Μπάρκας, να μην πάει τίποτα πάνω του να σταματήσει. Τι κρίμα, να μην υπάρχει ένας ποντίκης, ένας κομίνης. Ένας ποντίκης, ένας γατίκης. Ένας έτσι, έτσι. Κανα τσιρτσόνι, κανα τσιρτσόνι. Κανα τριζόνι, κανα κοτσίφι. Ναι, ρε φίλε, τέτοια κατεμιά. Κρίμα σε. Σταμάτησε η αρμάδα μόνο με τρία. Χαρμάδα είναι, όχι αρμάδα. Χαρμάδα. Όπως είπες εμείς την Κυριακή, φίλε, εγώ θέλω να τους γλεντήσω, όχι με ξένα κόλυβα να κάνω μνημόσυνο, με τα δικά μας θέλω να τους κάνω κηδεία. Το βράδυ η ομάδα θέλω να κάνει κατάσταση ψυχικής. Ναι, ναι, το είπα αυτό, συγγνώμη που σε διακόπτω. Το είπα γιατί, διευκρινίζουμε, δεν κάνουμε με ξένα κόλυβα μνημόσυνο. Ναι, έτσι, δηλαδή, ναι. Δεν σημαίνει ότι γεια σας, όχι, όχι. Εμείς πρέπει να τακτοποιήσουμε, όπως κάναμε 12 Μαΐου εκείνο το βράδυ στο ΆΚΑ πάρτι, έτσι πρέπει να διεκπεραιώσουμε. Με τον πιο, όχι να διεκπεραιώσουμε, να φέρουμε εις πέρας τη δουλειά με τον τρόπο που πρέπει και ξέρει η ομάδα. Ξεκάθαροι είμαστε σε αυτό, έτσι. Δεν τελείω επειδή χθες φάγανε το τρίμπαλο γεια σας. Όχι, εμείς με τα δικά μας καμπανέλια, φίλε. Και κάτι ραδιοφωνικά κουνάβια που κάνουν εκπομπές, αν αυτά τα γκολ τα έτρωγε ο Πασχαλάκης που έφαγε ο Μπάρκας. Που έφαγε ο Μπάρκας. Θα τον κρεμούσαν ανάποδα. Αν αυτά τα έτρωγε ο Πασχαλάκης θα τον ξεσκίζανε. Δεν πειράζει. Κατάλαβες. Χαριτωμένος λέει, κουνάβι φίλε, το κουνάβι δεν είναι λέξη, είναι πλέον έκφραση, άντερε κουνάβι. Ναι, ναι. Άκουα ανέκω τώρα φίλε να γελάσει. Ρίχ τον μπαμ, περιμένουν πέντε. Ναι, πάει ένας σε ένα ακροπολείο, του λέει ρε φίλε, λέει θέλω για ένα ευρώ κοιμά. Τι ένα ευρώ ρε φίλε, και το χαρτί θα πάρεις. Θα ακούνε οι κρεοπόλητες χορηγεί αυτό. Ρε φίλε, από τότε μπήκε η κρίση, λέει δεν έχω φάει κρέας. Λέει σήμερα η γυναίκα θα κάνει μακαρόνια, έτσι δείξω να ρίξουμε λίγο, λέει για μυρωδιά, να γεύσουμε λίγο. Εκεί την ώρα μπαίνει μέσα ένας τύπος, βάλει 12 μουσχάρες και 12 χοιρινές στο δίπλα που εξυπηρετούσε. Ναι. 4 κιλά μουσχάρι. Το ρωτάει, συγγνώμη ρε φίλε, ταβέρνα έχεις. Όχι ρε, τι ταβέρνα, λέει. Έχω τρεις κόρες, δεν μόλις παντρεύτηκα και θέλω η γαμπρίνα, γαμπίπι καλά, λέει να δούμε κανένα εικόνα. Σόμπα ρε φίλε, όλα αυτά για τους γαμπρούς. Ναι. Πάρε με ένα κιλό κιμάνα σου γαμπίπι όλο το σόι, λέει. Γεια σου! Τι αλήθεια. Ναι! Πάμε παρακάτω. Με ένα κιλό κοιμά την κάνω τη δουλειά. Σας περνάω όλες. Καλημέρα σας και την κουμπάρα. Καλημέρα. Ναι, γεια σας. Καλώς ήρθατε στην παρέα μας. Μία πίτσα τετράγωνη θα κεράσουμε έτσι, σήμερα. Έτσι, έτσι. Τη λατσιοστέλση. Καλώς το παιδί. Μία τετράγωνη πίτσα, το προγείο του αδερφιά. Γκοράν. Και βγαίνει λέει σήμερα η Τσέλσι με φανέλα Λάτσιο. Μήπως είναι προφητικό ότι στους 16 θα παίξουμε με τη Λάτσιο. Να ξέρεις ότι μέχρι τέλος αυτής της πορείας μια Λάτσιο θα την έχουμε φίλε, να ξέρεις. Εύκολα. Δεν μπορεί εύκολα, να δηλαδή δεν μπορεί το μυαλό μου να πηγαίνει συνέχεια και έχω κάνει τέτοια αυτή υποβολή. Ναι, εννοείται ότι τίποτα δεν είναι τυχαίο, τίποτα, το ξέρεις φίλε. Καλύτερα από μένα. Γλώσσα τίποτα. Λανθάνουσα α, λέει α, την αλήθεια. Έτσι, αγόρι μου. Έχω στον πάγκο που παίζει το παιδάκι μου, παίζει με ένα συμπαίκτη του, ο παπάς του είναι ΑΕΚ, original 21, οργανωμένος, από Καστοριά ο παπάς, εν πάση περιπτώσει,
Μάλιστα. Αμαρτίες γονέων, παιδεύουση τέκνα. Άκου, άκου τώρα. Ναι. Λέω, μιλάμε χθες, του λέω καλά, δεν βλέπεις, λέω, το μάτς με τον Άγιαξ. Μου λέει, να σου πω κάτι, μου λέει, Αποστόλη. Εγώ ήμουνα ΑΕΚ και έγινα ΑΕΚ γιατί ήμασταν οι αδικημένοι. Από πέρσι που κάναμε το ίδιο με το που έκανε ο Ολυμπιακός, ναι, σε εμάς τότε, εγώ δεν θέλω ούτε να τους ξαναδώ, ούτε να τους ακούσω, ούτε θέλω να ασχολούμαι ξανά. Και του λέω, ξέρεις γιατί, του λέω, Μιχάλη, γιατί του λέω, μένεις εδώ ρε φίλε, και ακούς και βλέπεις και αισθάνεσαι. Σωστό, παίζει ρόλο αυτό. Και νιώθεις το τι γίνεται. Παίζει ρόλο αυτό, Αποστόλη. Επίσης, πες του, τι αδικημένοι. Όχι μόνο με τους αδικημένους. Δύο φορές σου σβήσαν τα χρέη και ξεκίνησε από το μηδέν. Δηλαδή πόσο αδικημένοι. Αδικημένοι στο πριν. Α, καλά. Στο πριν, όταν οργανώθηκε αυτός και έγινε αυτός ο original, εν πάση περιπτώσει. Α, τέλος πάντων. Γιατί μετά δύο φορές ναι, μετά σου σβήσαν τα χρέη. Φυσικά. Δύο φορές. Έτσι. Φυσικά. Εντάξει, ίσως εννοεί την περίπτωση Βάλνερ. Αν θέλει να σταθούμε αυτό εκεί, μάλλον αυτό εννοούσε, έτσι. Σε ό,τι αφορά σε ένα πρωτάθλημα που κρίνεται στα δικαστήρια και σε ένα γραφείο ψυχρό με χαρτιά. Ακριβώς. Μπορεί. Ακριβώς. Αυτό, αλλά αυτός έχει την τύχη και την... είναι τυχερός το ότι είναι εδώ, μένει εδώ και ακούει εδώ. Φυσικά. Και αισθάνεται και φυσικά αντιλαμβάνεται τα πάντα. Οι κάτω τρώνε τόσο χόρτο, τόσο ραδιενέργεια, τόσο τοξικά απόβλητα από όλα αυτά τα κανάλια, τους ραδιοφωνικούς σταθμούς. Είναι απίστευτο και ξέρεις κάτι, ακούνε και πολλοί στη Βόρεια Ελλάδα και παίρνουν και συμμετέχουν οι οποίοι είναι ΑΕΚ, Ολυμπιακός, Παναθηναϊκός κτλ. Φυσικά. Αυτή είναι ακόμη πιο άσχετη εν πάση περιπτώσει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Έχουμε και εμείς ΑΕΚτσίδες στην παρέα μας, έχουμε και εμείς, κατά καιρούς έχουν βγει και στον αέρα, που μιλήσαμε στο inbox, που πραγματικά το χαίρομαι που υποστηρίζει την ομάδα σου, okay, που ντράπηκαν για αυτό που έγινε. Που δεν βγήκαν να τον πανηγυρίσουν, έτσι, που κατάλαβαν γιατί ο Γαλανόπουλος στη φιέστα τους, σε αυτό το θέατρο, ρώτησε «Πρόεδρε, πανηγυρίζουμε κανονικά?» Αυτό. Σε τρεις λέξεις κρύβεται όλο το νόημα. Πρόεδρε, πανηγυρίζουμε κανονικά? Γιατί να το ρωτήσεις αυτό άμα είσαι δίκαιος, εστεμένος μέσα στις τέσσερις γραμμές? Άρα μόνοι τους το γνωρίζουν, φίλε, το καταλαβαίνεις. Απλά πολλοί είναι τόσο τυφλωμένοι που έγιναν αυτό που κατηγορούσαν. Απλά. Αυτά. Σε χάσαμε, Γκόραν. Πάμε στον επόμενο. Καλημέρα σας. Ζουμουσού λέμε. 6 ώρα θα είμαστε εδώ το βράδυ για pre-game. 6 με 8. Θα μπούμε στο στούντιο. Ετοιμαστείτε εσείς που μας ακούτε από το εξωτερικό. Να μιλήσουμε με Ρουμανία, με Μελβούρνη, με Σίδνεϊ, με Στοκχόλμη, με Τορόντο, με Μόσχα, με Βενεζουέλα, με Νότια Αφρική, με όπου υπάρχει Παοξάκι, όπου υπάρχει Ζουμουσάκι, όπου έχουμε την επαφή. Ελάτε και εσείς επαφή μαζί μας, ελάτε στη μεγάλη παρέα μας. Κάποιοι από εσάς θέλετε να μπείτε και παίρνετε σε άσχετες στιγμές τηλέφωνο στο σταθμό. Μπείτε και στο Facebook, μπείτε στην ομάδα μας, στον αθλητήριο, αφήστε το τηλέφωνό σας για να γίνουμε μια τεράστια παρέα όπως το κάνουμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια και όπως και άλλοι προσπάθησαν να το κάνουν. Δεν ανακαλύψαμε την πενικυλίνη. Χαιρόμαστε να βλέπουμε που αρέσει αυτό που κάνουμε και το κάνουν και οι υπόλοιποι. Δεν είναι κακό. Απλά ωραίο είναι να κάνεις δικά σου πράγματα πρώτα. Ωραίο είναι, όμορφο. Όπως δεν πήγαμε εμείς να κάνουμε πράγματα που άλλοι έκαναν πρώτοι. Ωραίο είναι αυτό. Τέλος πάντων, λέω εγώ τώρα, παραμιλάω. Καλημέρα σας. Ναι, γεια σας. Σε εσάς μιλάμε. Πάρα πολύ ωραίος. Ναι, γεια σας. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Δόξα τω Θεώ. Χαμήλωσε, σε παρακαλώ, το ραδιόφωνο σου για να μην μικροφωνείς. Νις. Τέλειος, φίλε. Τέλειος, πολύ δυνατός. Λοιπόν, πόντιος καταρχάς. Πόντιος, βάλε με σκληρώσεις και θα πω τρία πραγματάκια. Δώσε μου λίγο όνομα και τρία τελευταία ψηφία να ξεπερνάω. Φόδωρος, 461. Έγινε. Κλείσε τα αλάρμ να μην σου κάψει την μπαταρία. Ναι, στρίβω. Σταματάω. Λοιπόν, μας κοροϊδεύανε η Χάρτινη. Όταν φέραμε σοπαλία και χάσαμε με τον Άγιαξ, παίζαμε με παίκτες, μην πονόματα, ένα μόνο θα πω. Εντάξει, ναι. Το αφήνω αυτό το κομμάτι. Που δεν χάσαμε από τον Άγιαξ εμείς, έξω δεν χάσαμε από τον Άγιαξ. Αυτό σου λέω, δεν χάσαμε. Εντάξει. Λίγο ακόμα θα το κάλαμε όπως ο Λονδίνο. Ας όψετε ο Μεευτήρας που δεν έκανε μια πρόκληση στη γυναίκα του Σοάρες να γεννήσει την ώρα του μάτς. Άσε που έμαθα μετά λέει ότι είχε γεννήσει η γυναίκα του και δεν του το είπαν. Αλλά το κρύβανε. Του το κρύβανε. Όλα,
όλα, όλα ήταν απέναντί μας. Λοιπόν, παιδιά, εχθές έχασα άλλα στοίχημα. Ξέρετε από ποια ομάδα? Για πες. Την έβαλα μόνο και μόνο, λέω, να ανεβάσω ένα 17 την απόδοση. Με τη City. Ωπο, και πάθα έφαγμα. Έπιασες αυτό το μάτς. Σοβαρότατα. Όχι, το διπλό της... έχασα γι' αυτό. Έχασες. Όχι, έχασα δελτίο γι' αυτό, την, γι' αυτό το, γι' αυτή την ομάδα. Και εσείς θέλετε να μου πείτε, δεν μπορώ να κερδίσω σήμερα εγώ την Τζέλσι? Γιατί ρε παιδιά να μην μπορώ? Δεν κατάλαβα. Ποιος είπε ότι δεν μπορεί? Πείσαι κανένα. Άντρα, με αυτό σε ένα μηδέν, δεν κατάλαβα. Όχι, αυτό θα είναι. Πάμε για την νίκη. Εγώ σου λέω, ποιος είπε ότι δεν μπορούμε να κερδίσουμε αυτό ένα μηδέν. Να σου πω το σκόρερ. Θες να σου πω το σκόρερ? Για πες, λέω Ζάμπα. Όχι. Εγώ πιστεύω ότι σήμερα θα βάλει γκολ φίλο ο Πέλκας. Πέλκας, ναι. Μακάρι ρε φίλε, μακάρι. Έτσι λέω. Τον Πέλκα τον έκραξα προσωπικά από κοντά. Μετά το μάτι στη Βασιλεία που δεν ήταν καλός, το βλέπω στην παραλία με τα παιδιά, περπατούσα και βγήκε με την κοπέλα του το παιδί. Ναι. Το βλέπω, γεια σου Δημήτρη, γεια σου, λέω, μια φωτογραφία με τα παιδιά. Ναι. Ευχαρίστω. Τον έχω και πριν 6 χρόνια με τον γιο μου. Ναι. Επί... Και είναι ίδιος, όπως ήταν πριν 6 χρόνια. Ίδιος, έτσι, λίγο με 5 πόντους θα πει. Έτσι ήταν, και, και στα 30 του ξένο Πέλκα. Συγχαρητήρια, η ομάδα, ξέρω εγώ, καλή, ναι, ναι. Μπράβο, προσπαθήσατε. Τώρα λέει αυτό, αυτό, ρε. Και το λέω, να ξέρεις όμως, είσαι ο χειρότερος εκεί και μένει κάγκελο το παιδί. Και λέει, αδελφέ. Λέω, ας πω κάτι, εγώ μου αρέσει, λέει, αλήθεια, γλώσσα της αλήθειας. Δεν ήσουν καλός, αφού πέρυσι ήσουν πολύ καλύτερος. Γιατί, λέει, νομίζεις, δεν το νιώσα εγώ, λέει, δεν το κατάλαβα. Είδες, δεν σου, είπε, λέω, δε σου είπε ήμουν καλός, σωπά, μπράβο του, δεν σου είπε ήμουν καλός. Ναι. Και, με λέει η γυναίκα μου, καλά ρε, το σκότωσε το παιδάκι. Λέω, όχι, δεν το σκότωσα καθόλου, πρέπει να ξέρει τι κάνει, λέω. Και μετά λέω, πω πω τι τον είπα. Πάντως, τον άνθρωπο, αλλά πάντως. Δεν πειράζει. Πρόσεξε, πρώτα έβγαλες φωτογραφίες, δηλαδή πρώτα τον, ναι, τον αλήφεις με μέλι, πρώτα και μετά. Κοίταξε, έχω πει ένα πράγμα. Θα αγαπάω αυτό το παιδί, γιατί... Άκουσε λίγο, άκουσε λίγο. Εσύ τι δουλειά κάνεις, στη δουλειά σου, ό,τι δουλειά κάνεις. Ναι. Στη ναι, δουλειά σου περιμένεις να σου πει ο άλλος που κάνει μία άλλη δουλειά, αν δεν είσαι καλός. Αν εγώ κάνω μία μέτρια εκπομπή, είμαι υποτονικός, κάνω σαρδάμ, δεν μου βγαίνει τίποτα. Περιμένω να μου το πει. Με τη λάτσα σήμερα. Ακριβώς. Δηλαδή, περιμένω να μου το πει. Μόνος μου δεν το είπα ότι έχω πει 7 φορές ότι δεν παίζουμε τη λάτσα. Δεν περιμένω να μου το πει ο άλλος. Κατάλαβες. Το ίδιο πράγμα και. Μπράβο, του πάντως παραδέχτηκε. Και ο ποδοσφαιριστής. Λέει, το ξέρω. Απλά εκεί φαίνεται ο χαρακτήρας, αν είναι περίεργο παιδί, αν είναι βρωμοεγωιστής. Ο οποίος δεν μπορούσε να σου πει γιατί ρε, δεν ήμουν καμιά χαρά, ήμουν άντρε, καταλαβες. Όχι, το δέχτηκε, έσκυψε το κεφάλι και σου είπε ότι μόνος μου και εγώ, είδες. Που έχει κάνει ο Πέλκας φοβερά παιχνίδια, έτσι. Σίγουρα, δεν το συζητάμε και για μένα το παιδί, αν προσπαθήσει πιο πολύ, είναι για μεγάλα πράγματα. Απλά θέλει προσπάθεια και να κλείσει τα αυτιά. Αυτό το Πελκίνιο, το Πελκίνιο. Άσε, το και αυτό λίγο... το έχει περιορίσει, έχει περιορίσει, έχει σβήσει αυτό. Σκύβει το κεφάλι, δουλεύει σαν σκυλί. Μου αρέσει και πώς μιλάει. Για τον Κούδα, για το σήμα, ότι φίλησε τον Περιβραχιόνιο στο χέρι, ότι καταλαβαίνει. Αυτός νιώθει, φίλε. Να είναι από αυτούς που νιώθουν. Και πιστεύω ότι γιατί σήμερα είναι αυτός ο οποίος θα σκοράρει απέναντι στην πολύ σκληρή άμυνα της Λάτσιο. Γιατί οι ιταλικές ομάδες, φίλε, έχουν πραγματικά πετόν αρμέπι. Πολύ δύσκολο κατάβλητες οι ιταλικές άμυνες. Αυτά λοιπόν. Έτσι, η εκπομπή είναι μαγνητοφωνημένη. Ρε Μπίπηδες, αυτός νόμιζε να κληρωθούμε με τη Λάτσιο και έχει γράψει τις εκπομπές και έχει βγάλει και ακροατές. Θα πέσουμε στους 16 με τη Λάτσιο και θα δικαιωθείς. Καταλαβαίνεις άμα πέσουμε, έτσι, τι έχει να γίνει. Καταλαβαίνεις. Εντάξει, θα είσαι προφήτης. Τίποτα, το κλείνω και πάω, μια παίρνω, αφήνω, βάζω μια μαντήλα, κάνω ένα αντίσκηνο, παίρνω και μια γυάλινη μπάλα και τέλος, παιδιά. Θα λέω μέχρι και το φρεντουτσίνο. Άντε. Φιλιά πολλά! Να είσαι καλά, γεια σου, αγόρι μου, γεια. Λοιπόν. Βερβίσια, ζουμουσάκια μου, αγαπημένα. Πάμε σε διάλειμμα. Ξαναλέω, κληρώνουμε φούρνο μικροκυμάτων υπέροχο. Υπέροχο φούρνο μικροκυμάτων. Ένας φούρνος μικροκυμάτων Ζανούση. Καταπληκτικός. Μπαίνετε στην κλήρωση, γράφετε FM, αφήνετε κενό και το στέλνετε στο 54526 από την ηλεκτρονέτη Παπουκίδης Νικολαίδης. Τρία υπέροχα μπλουζάκια ασπρόμαυρα και 5 εισιτήρια για τον αγώνα ΠΑΟΚ Άρη για το κύπελο την άλλη εβδομάδα αυτό, έτσι, την άλλη εβδομάδα. Πάμε διαλυματάκι και επιστρέφουμε! Έλα, μπουκάραμε, είχαμε κάτι χιονάκια. Παίξαμε λίγο να πούμε, κάναμε το σλάνο μας. Εδώ είμαστε, Σουλουμουντρούχουμ και Καραμπιβερίμ. Ζουμουσού απόψε.
απόψε είναι βραδιές που τη ζεις με όλο σου το είναι. Με όλες σου τις αισθήσεις. Όραση, η Τούμπα, μια πραγματικά υπέροχη, μια μαγική εικόνα. Να βράζει, να φλέγεται από πάθος, από τρέλα. Όραση, ακοή, να ακούγονται τα συνθήματα, τα τραγούδια, οι αχές ΠΑΟΚ, να κάνουν το γύρο του κόσμου. Είδατε χθες τι τραγουδούσαν οι οπαδοί στα γήπεδα έξω. Τους ακούσατε. Δικά μας συνθήματα. Δικά μας συνθήματα. Να σε τώρα παίχτησα και να ακούς το παοκτσίδικο σύνθημα από Ολλανδικά στόματα, φίλε. Δεν υπάρχει αυτό. Στο μάτς με τον Άγιαξ. Το σύνθημα για τις συνοικίες και για τις γειτονιές. Θέλετε λοιπόν όραση. Θέλετε ακοή. Θέλετε όσφρηση. Η μυρωδιά της Τούμπας στο χορτάρι. Όλο αυτό, όλη αυτή η μυσταγωγία. Τι θέλετε, τι άλλο, τι υπάρχουνε. Τι άλλες αισθήσεις θέλετε. Γεύση, το βρώμικο που θα φας. Ξέρω εγώ, να πούμε, η ρετσινούλα που θα πιεις. Λέμε τώρα. Χαρείτε τη στιγμή. Ζήστε την απόψε. Εμείς 6 με 8 θα είμαστε εδώ. Να κάνουμε το pre-game. Να πούμε ωραία πράγματα, να κάνουμε τη βόλτα μας. Και μετά να πάμε να ζήσουμε απόψε τη μαγική στιγμή. Φίλε Χρήστο μου, λυπάμαι. Αλλά όσο και να θέλεις, δεν μπορώ να ασχοληθώ τώρα με αυτό το συγκεκριμένο παιχνίδι. Ξέρω πόσο πολύ το θέλεις, γιατί αυτή τη στιγμή δεν έχεις κάτι άλλο εσύ. Συγγνώμη, έχω άλλα ραντεβού σημαντικότερα. Το καταλαβαίνεις. Δεν το λέω ειρωνικά, δεν το λέω για να σε απαξιώσω. Όμως δεν γίνεται, φίλε, να έχω τέτοια ραντεβού. Σήμερα με την Τσέλσι που εγώ την έχω πει Λάτσιο. Την Κυριακή με τη Χάρτινη και να πρέπει να ασχοληθώ με έναν αγώνα κυπέλου ομίλου, ακόμα και αν είναι μαζί σου που είναι η ιδιαιτερότητα της πόλης, το τοπικό μάτς και τα λοιπά. Οκ, okay, τα καταλαβαίνω. Δεν μπορώ όμως και δεν θα το κάνω. Όχι, δεν μπορώ. Δεν θέλω. Στο λέω έτσι απλά. Στο λέω έτσι απλά. Και νομίζω ξέρεις η συντριπτική πλειοψηφία των οπαδών του ΠΑΟΚ. Έτσι σκέφτεται. Δεν γίνεται. Καταλαβαίνω ότι εσύ αυτό θέλεις. Το καταλαβαίνω, είναι λογικό. Πάμε να ανοίξουμε γραμμές να μιλήσετε εσείς. Ξαναλέω για τελευταία φορά ότι κληρώνουμε ένα υπέροχο φούρνο μικροκυμάτων Ζανούση από την Electronet Παμπουκίδης Νικολαίδης. Ένα καταπληκτικό δώρο. Επίσης, να πω ότι κληρώνουμε 3 υπέροχα μπλουζάκια ασπρόμαυρα από το φίλο μας τον Κωνσταντίνο Γιαννάκη και 5 εισιτήρια για τον αγώνα ΠΑΟΚ Άρη για το κύπελο. Την άλλη εβδομάδα. Καλημέρα σας. Ναι. Γεια σας. Καλημέρα σας. Σε εσάς μιλάμε. Πάμε στον Μέθε επόμενο. Ναι. Πάμε στον Μέθε επόμενο. Καλημέρα. Ναι. Έλα Κωστή μου. Καλώς το παιδί. Καλώς το παιδιδωράκι. Έλα αγοράκι μου. Έλα. Λοιπόν, καλά τα είπες. Προέχει απόψε η βραδιά, η απόψινή βραδιά η οποία έχει... Να δείξει σε πολύ κόσμο ότι είμαστε πολύ μεγάλη ομάδα, ότι έχουμε, πώς να σου πω, έχουμε ανέβει πολλά επίπεδα. Λοιπόν, τώρα θα έρθει η ώρα της Χάρτινης, η οποία ευτυχώς θα παίξουμε με ξένο διαιτητή και θα πάρει και αυτή αυτό που δεν πήρε στο τελικό του κυπέλου. Θυμάσαι πόσες ευκαιρίες, πόσο μπορούσε να είχε φτάσει το σκορ. Λοιπόν, ναι. Έμεινε χαμηλά ο δείκτης του σκορ. Και χαμένο πέναλτι είχαμε και χαμένες ευκαιρίες και πολλά. Ήταν πολύ χαμηλό το σκορ για αυτά το παιχνίδι που παίξαμε. Όσο για τον φίλο σου το συμπολίτη εκεί πέρα, τον τέλος πάντων, τον παλικάρι, σαν του ήρθε η ώρα και αυτόν. Λοιπόν, όλοι με τη σειρά τους. Κωστή μου. Σιγά σιγά. Θα έρθει και αυτό το μάτς. Δεν έχουμε κανένα ζόρι. Αλλά θα έρθει αυτό. Αδερφέ, είπες προηγουμένως γλώσσα λανθάνουσα, λέει την αλήθεια. Ναι. Ξέρεις τι είπα σήμερα στο γιο μου, κατά τύχη. Ότι θα παίξουμε με τη Λάτσιο. Όχι με τη Λάτσιο, αδερφέ. Αυτό μόνο εσύ μπορούσες να το πεις. Ακριβές σκορ για τη Τσέλσι, λέω. Και μου λέει τι τρελό, ρε πατέρα μου, λέει εμένα. Του λέω θα το παίξω εγώ, του λέω και ας με βούνε τρελό, θα το πω και στο Τεσσαρό, του λέω εγώ. Για πες το. Τι? Ακούει το τρελό, αλλά εγώ θα το παίξω 3-0, Κωστή μου. 3-0, μ' αρέσεις. Ναι. Έχεις δει, να πούμε στο όραμα, έχεις δει και του σκόρερ. Ναι. Για πες. Ένας είναι ο Μάτος, το πρώτο γκολ με κεφαλιά. Ο Μάτος, ο οποίος Μάτος βέβαια είναι λίγο δύσκολο να σκοράρει σήμερα ο Μάτος και θα σου πω γιατί φίλε. Δεν γιατί δεν παίζει. Ναι. Αλλά δεν πειράζει όμως.
Όσο θα παίξουμε σήμερα με τη Λάτσιο, άλλο τόσο θα βάλει γκολ ο Μάτος, φίλε. Άρα, πρόσεξε. Πάω Κλάτσιο 1-0 με γκολ του Μάτος. Σε φέρω στην παρέα μου, σε κάνω παχετάκι. Δέμα. Λοιπόν, για μένα είναι αυτό το σκορ. Δεύτερο γκολ, πιστεύω, ο Τρίμχολτ. Χόλγκερ Τρίμχολτ. Παναγία μου. Και το τρίτο. Το τρίτο το καλύτερο απ' όλα. Το τρίτο το καλύτερο, φίλε. Είναι και το μακρύτερο γιατί θα βγει από πιο μακρινή απόσταση να μπει. Το τρίτο. Το μακρύτερο είναι με μακριά απόσταση. Είναι με σούτα απ' έξω την περιοχή. Ας είναι και από το Βασιλάκι. Για το Χριστουγεννάκι είναι, φίλε. Δεν με ενδιαφέρει. Άκουσε, αδερφέ, λοιπόν, εντάξει, αυτό είναι τραβηγμένο που είπα για το 3-0, δεν στέκει πουθενά. Εμένα μ' άρεσε αυτό το σκορ, οπότε το προσπερνάω. Και εμένα, φίλε, μ' αρέσει η Τζένιφερ Λόπες την ώρα που βγαίνει από τον μπάνιο, απλά καταλαβαίνεις, πρέπει να είμαστε λίγο πιο ρεαλιστές. Λίγο πιο ρεαλιστές. Εννοείται με όλη μου την ψυχή θα ήθελα ένα τέτοιο σκορ. Όμως πρέπει να είμαστε πιο ρεαλιστές. Ανέφερες για Τζένιφερ Λόπες, η γυναίκα σου κάνει. Να σου πω κάτι, δεν θέλω να μιλάω για παλιές σχέσεις. Δεν θέλω να εκθέσω κορίτσια. Καταρχήν έχουν και αυτές οι οικογένειες τώρα, προχώρησαν τη ζωή τους. Δεν είναι σωστό. Παλαιόπαιδο, είσαι παλαιόπαιδο. Και επειδή. Τζένιφερ, ευχαριστώ για το σινιάλο. Γεια σου, Κούδα! Γεια σου, Βασίλη! Καλή σου ημέρα, γεια. Σε έβαλα και σένα στην κλήρωση, έτσι, να ξέρεις. Να ξέρεις. Φιλιά, καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί, good the boy. Τι γίνεται, Παναγιώτης Consortium. Καλώς το Consortium, ο οποίος, φίλε Consortium, φήμες, ανεπιβεβαίωτες φήμες, από ιαματικές πηγές, λένε ότι είσαι πρώτος ξάδερφος του Φιλανδού Γκεστράνιους. Δηλαδή, Consortium δεν είναι ο Consortium. Έχω μια ξαδερφική σχέση. Από το σόι της μάνας ή του πατέρα. Κάτσε, περίμενε. Θα την αναλύσω τώρα πιο κάτω, πρόσεξε να δεις. Εγώ λέω Γκεστράνιους Consortium είναι... πραγματικά η κακή από τον πόλεμο των άστρων. Μεγάλη μάχη θα γίνει, φίλε, με τα φωτόσπαθα. Και κερδίζει ο Consortium. Δικό μας λοιπόν, πέρα, Consortium του Χαραλάμπους. Γιατί ο Consortium του Σάββα δεν είναι. Του Γεωργίου είμαι εγώ. Εγώ είμαι του Γεωργίου. Βεβαίως, του Γεωργίου. Ο Γιώργος, του Γεωργίου. Συμπαθητικός. Όλοι σε παίρναν τηλέφωνο και σου λέγανε θα προβλέψω το σκορ, δώσ' μου κάτι. Εγώ σου λέω, κάνε εσύ μια πρόβλεψη για το σκορ και σου έχω ένα δώρο που ούτε μπορείς να το φανταστείς. Και να μπαίνει πάλι η Τζένιφερ Λόπες στην παρέα μας. Όχι, είναι σχετικό. Τζενάκι, μου στείλε μήνυμα. Να διευκρινίσω. Τζένι, όχι, μην το κάνεις αυτό. Μην. Δεν σου δίνω ψευδή. Έχω μια ξαδέρφη στην Αμερική που ανακάλυψε ότι είναι κολλητή με τη Σαρλίζ Θερόν. Φίλε, χτυπάς κάτω από τη ζώνη. Θα σε κλείσω. Κοίταξε. Όχι. Θα σε κλείσω. Πρόσεξε, φίλε. Ενημερώθηκε για σένα, αλλά όχι λέει και να κάνει προμόσιο στην Τζένιφερ Λόπες. Ρε εσύ, δεν κατάλαβες ότι όλο αυτό γίνεται για τη Σερλίζ. Την καψουρεύω. Είσαι ωραίος. Μα γι' αυτό, φίλε, τι να της πω, ότι σε γουστάρω, Σερλίζ. Πρέπει να παίξω με την Τζένι, με τον Τζενάκι, για να γουστάρει άλλη να την καψουρέψουμε. Τι να κάνουμε τώρα, αυτά είναι παλιές τεχνικές. Που χτυπά την άσχημη για να ψαρώσει όμορφη. Φίλε, αυτά τα μάθαμε στους Ντιούκς εμείς. Που κολούσα στην Ντέιζη, την ξαδέρφη του Μπόκη του Λιούκ. Τι να σε πω. Consortium, Παναγιώτη μου, πες μου λίγο τρία τελευταία ψηφία να σε βάρω στην κλήρωση. 5-44. 5-44, πάρα πολύ ωραία. Θες να πεις κάτι άλλο, φίλε μου. Ήθελα να πω, κοίταξε, ότι υπάρχει μια ανεπιβεβαιωμένη πληροφορία ότι η ΑΕΚ έκανε έτοιμα να παίξουν οι δικηγόροι μεταξύ. Το πρωί με ξυπνάς με φιλιά και ανεβαίνεις δύο-δύο τα σκαλιά. Θέλω και να την ανεμίζουν τα μαλλιά με ανεμιστήρα όπως ανεβαίνει. Σήμερα στη Λαϊκή έχει κάτι παλικάρια εξίδες. Εδώ τρώγαν μια καζούρα. Όχι. Στη Λαϊκή δεν έχει, φίλε, παλικάρια εξίδες. Η Λαϊκή της Τούμπας δεν θα βρει ΑΕΚΤΣΙ. Κι αν είναι τον έχουν. Δύο. Σε όλη τη Λαϊκή στις οικές εδώ. Φίλε, λαϊκή, δύο, ώρα, λαϊκή ώρα σε μαγαζί στην Αθήνα, στα Σεπόλια μπορεί να βγει ΑΕΚΤΣΙΣ. Στη Λαϊκή τη δική μας, τη Τούμπας. Εκεί που εμείς μεγαλώσαμε. Εκεί που θα χτιστεί το νέο γήπεδο, δεν μπορεί να πατήσει ΑΕΚΤΣΙΔΙΚΟ πόδι. Θα τον κάνουν μια χαψιά τα παιδιά από τη λαχαναγορά. Πρόσεξε με. Χλαπ! Στις οικές έχουμε και λίγους αλόφιλους, έτσι, δεν είναι, εντάξει, δεν είναι. Στις οικές, ναι, αλλά στις οικές όμως. Στις οικές είναι. Εκεί κοντά στις πεθεράς στο σπίτι, εκεί δίπλα. Είναι σικέ αυτός ο οπαδός, γι' αυτό έρθω. Σωστόν. Γεια σου, Consortium! Χαιρετώ, καλή επιτυχία απόψε. Φιλιά στην ξαδέρφη, ρε, στην Αμερική, μην ξεχνιέσαι. Τι τάζεις. Πάμε, τρεις τελευταίες γραμμές να κλείσουμε, έχουμε να κάνουμε κληρώσεις. Ναι, παρακαλώ! Κωστάκη. Καλώς το παιδί.
Καλημέρα, τι κάνεις. Τι γίνεται, καλά, Βίλε. Είσαι ο. Ο Χρήστος, από χθες που σε πήρα και χθες από τον έβος μου, πρώην γείτονας. Γεια σου, ρε Χρήστο, καλό στο παιδί. Βάλε με και εμένα στην κλήρωση 7.31. Κέρδισες κάτι χθες. Ναι, ναι. Τι. Γι' αυτό σε πήρα βασικά για να σε πω ευχαριστώ πολύ. Τι κέρδισες. Τα κρέατα. Τα κρέατα, α, πηγές. Ναι, ναι, τον Άγγελο. Όχι, θα πάω. Τέλεια. Αύριο, μέχρι, μέχρι αύριο. Τα κρέατα, ναι, και, ναι, και στο Μιχάλη. Με ενημέρωση, κοπέλα. Ναι, ναι, είναι πολύ σημαντικό, παιδιά. Μέσα σε αυτές τις μέρες. Ναι, ναι. Ωραία, πολύ ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Θα δεις, είναι υπέροχα τα πράγματα. Για ναι, πες λοιπόν. Το πιστεύω. Στέλνετε, συγγνώμη που το λέω. Έχετε, συγγνώμη, συγγνώμη που σε διακόπτω. Έχετε ακόμα λίγα λεπτά να στείλετε, ειδικά για τα εισιτήρια ΠΑΟΚ Άρης. Ειδικά. Ναι. Καλά, γι' αυτό εγώ δεν θα πάρω, ούτως ή άλλως γιατί έχω διαρκεία στην 7. Έλα, ναι, ναι, οκ, οκ, οκ. Ναι, όσον αφορά για την Τζένιφερ Λόπεζ, εγώ προσωπικά προτιμώ Μόνικα Μπέλουτς. Μάλιστα. Εντάξει, φίλε, είπαμε, δεν θέλω να μιλήσω για παλιές σχέσεις. Περιορέξεις, κολοκυθόπιτα. Εντάξει, pumpkin pie. Ναι, ναι. Περιορέξεις, pumpkin pie. Σήμερα το σκορ πιστεύω ότι θα είναι 2-1 υπέρ μας. Έτσι έχω μια φλασιά, δεν ξέρω πώς. Και για την Κυριακή θεωρώ ότι όπως και να έχει θα τους πάρουμε. Πάρα πολύ ωραία. Είτε τέλεια. Εύκολα είτε δύσκολα. 1-1. 1-1. 1-1. Ναι. 1-1 δεν είναι ο σκορ, 1-1 τα μάτς. Εντάξει. Τι 1-1. Έτσι. Φιλιά. Φάγανε τη μία τριάρα χθες, θα φάνε και άλλη μία την Κυριακή. Όλη ανήψια της Θείας Δίκης. Σε χαιρετώ. Έτσι. Σε φιλώ, σε χαιρετώ. Καλά, σε φιλώ, σε χαιρετώ. Πάμε. Άλλες δύο. Καλημέρα σας. Πάμε στη μεθ' επόμενη και να κλείσουμε και τελευταία. Ναι. Γεια σας. Ναι, ναι, καλημέρα. Καλώς το παιδί. Γιάννης από Πειραιά, ΠΑΟΚ. Γεια σου, ρε Γιαννάρα. Τι γίνεται. Καλώς, μέσα από τη φωλιά. Έτσι, και εγώ πιστεύω θα κερδίσουμε σήμερα, γιατί αντιμετωπίζει πολύ υπεροπτικά η Chelsea το παιχνίδι και εμείς τέτοια παιχνίδια τα κερδίζουμε. Δεν είναι ότι είναι έξω από, έξω από το χαρακτήρα μας να κερδίζουμε τέτοια παιχνίδια. Και ναι, πιστεύω αντιμετωπίζει περισσότερο υπεροπτικά από όσο πρέπει το παιχνίδι. Ναι, όλη η συμπεριφορά το... της, ενώ ήρθαν και άλλες ναι, τεράστιες ομάδες, κανένας αυτό δεν ακριβώς αρνήθηκε να πάει συνέντευξη τύπου, κανένας δεν πήγε να προπονηθεί στην σουρωτή να μην πατήσει καν στο γήπεδο. Okay. Μακάρι να δείξουν τέτοια αλαζονική συμπεριφορά και μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Εγώ. Για παράδειγμα, χτες ο Άγιαξ χρειαζόταν τερματοφύλακα. Δεν σημαίνει ότι θα τον έβγαζε. Να τον κάνεις τι, φίλε. Να σου αυτό πω κάτι, είναι σαν να μου λες, θέλω χιονοπέδιλα, φίλε, αυτός που είναι στη Σαχάρα χρειάζεται. Για ποιο λόγο, φίλε, να πάρει μάσκα του σκι. Ένα όρθιο γαϊδούρι. Καμίλα, όχι Καμίλα, γιατί να πάρει ο Εσκιμός, να την κάνει τι. Τίποτα, τίποτα. Δηλαδή είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Έτσι. Δεν χρειαζόταν η αντίπαλη ομάδα, δεν χρειαζόταν τερματοφύλακα. Τίποτα, τίποτα. Δεν είδαμε, φίλε, αν τη φανέλα του δεν είδαμε. Τζάμπα με ροκάμα το έκανε. Ναι, ναι, τζάμπα. Αν έπαιζε ο Φαντεσάρ δηλαδή, δεν θα μου έκανε έκπληξη. Ναι. Να πούνε ότι ξέρετε, βάλαμε τον Φαντεσάρ σήμερα. Αυτό πιστεύω εγώ. Έτσι κάνω εγώ όταν λείπω προϊστάμενο. Λοιπόν, πρέπει να φύγω. Πρέπει να φύγω. Ναι, έγινε, σε χαιρετώ. Έγινε, έγινε. Σε χαιρετώ. Καλή, και όπως είπα, θα κερδίσουμε σήμερα. Έγινε. Πάρα πολύ ωραία. Έγινε. Αυτό θέλουμε. Αυτό θέλουμε. Έγινε. Αυτό θέλουμε. Σωτηράκι μου, αδερφέ μου, πες μου λίγο μπαμ μπαμ, πέντε νούμερα από το 1 μέχρι το 49 για να δώσω τα 5 εισιτήρια. Περίμενε λίγο. Δώσε μου ένα ακόμα για να δώσω το φούρνο μικροκυμάτων. Το 20 για το φούρνο. Και 3 ακόμα για να δώσω τις μπλούζες. Ναι. Ναι. Ωραία. Και δώσε μου και 5 για να δώσω τις φανέλες. Ναι. 23. Ναι. Ναι. Μέχρι το 49. Ωραία. 1, 2, 3, 4, 5. Είσαι οκ. Okay. Είσαι οκ. Okay. Βάλε χαλάκι να πέσει, αγόρι μου, να κάνω το μουχαμπέτι. Βάλε. Λοιπόν. Να ξεκινήσουμε. Μπαμ μπαμ. Φανέλες. Ο Μανώλης 600 τη μία φανέλα. Ο Στέλιος σε 283 την τρίτη φανέλα. Ο Σωτήρης σε 5-17 την τρίτη φανέλα. Πάω να δώσω τα εισιτήρια. Τα εισιτήρια. Ερινέλης Πάρης. Βαγγέλης Πλαγιάρη. Χαριστός Δημήτρης. Ο Χρήστος σε 5-46. Και
και ο Δημήτρης σε 2.27. Εσείς έχετε εισιτήρια για τον Άρη τώρα την άλλη εβδομάδα, καταλαβαίνετε, έτσι, από Δευτέρα και μετά. Πάμε να δώσουμε και το φουρνάκι. Τα μπλουζάκια δεν τα έχω ακόμα, θα έρθείτε όλα αυτά από Δευτέρα. Έτσι. Λοιπόν, το φούρνο κερδίζει ο... Λοιπόν, Κωστή, βάλαμε για το φουρνάκι. 6907 σε 130. Σε 130, εσύ που ακούς, δεν ξέρω, δεν έχεις γράψει όνομα. 6907 σε 130. Πάμε σε τέλος εκπομπής. Υπενθυμίζουμε, ΠΑΟΚ Ότο, εκεί ασφαλίζετε το αυτοκίνητό σας. Εκεί, ξέρετε, στο 211-93 και 5 πεντάρια ενημερωθείτε και το αυτοκίνητο και τη μοτοσυκλέτα σας. Ο ΠΑΟΚ φροντίζει τα παιδιά του. Φυσικά, λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνγκιο 705-750. Κορυφαίες γεύσεις απέναντι από το Μασούτη στα Ελευθέρια. Και μην ξεχνάτε ότι θα είμαστε εδώ το βράδυ 6 ώρα για το pregame, για να ετοιμάσουμε ατμόσφαιρα με συνθήματα, με τραγούδια, με τις δικές σας γραμμές, με την επικοινωνία μας με τον οπαδό του ΠΑΟΚ, με το Ζουμουσάκι παντού πάνω στον πλανήτη, για να οδηγηθούμε σε ένα υπέροχο βράδυ γιορτής στον αγώνα με την Τσέλσι και όχι με τη Λάτσιο. Ζουμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε. Bye, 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 bye.